Καλώς απόγευμα φίλες και φίλοι από το Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο Αντριγόνητος Βιώτη, όπου σε λίγο ξεκινάει ο τελικός κυπέλλου ερασιτεχνών Ανδρέας Γεωργίου μεταξύ του ΑΟΣ Ελλάνων και του Ατρωμίτου Παλαμά. Δύο ομάδες οι οποίες συναντώνται για πέμπτη φορά αυτή την περίοδο μετά τους αγώνες του πρωταθλήματος αλλά και τους αγώνες μπαράζ, από τους οποίους προέκυψε πρωταθλητής ο Ατρόμητος Παλαμά και σήμερα διεκδικεί έναν ακόμη τίτλο η ομάδα του Θάνου Τριανταφυλόπουλου, πολυνίκη στο θεσμό, απέναντι στον ΑΟΣ Ελλάνων, ο οποίος στην τελευταία αγωνιστική δεν κατάφερε την άνοδο στην παραπάνω κατηγορία στη ΓΑΜΑ Εθνική μετά την ήττα στον Παλαμά. Εδώ στο γήπεδο, στο Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο, έχουν παρουσία περίπου 600-700 ατόμων. Ξεκινάει σε λίγο το παιχνίδι με διαιτητή τον Ευάγγελο Γκοντίνο, πρώτο βοηθό τον Τακόπουλο Βασίλη, δεύτερο βοηθό Πέτρο Κοτούλα, τέταρτο διαιτητή τον Νικόλαο Γκοντίνο, δύο παρατηρητές διαιτησίας, τους κυρίους Μπιτσιούνης Σπύρο και Κλέτσα Γιώργιο, και παρατηρητή διαιτησίας τον Ανδρέα Στάθη. Να δώσουμε τις συνθέσεις των ομάδων, ξεκινώντας από τον τυπικά γηπεδούχο ΑΟΣ Ελλάνων. Ο Θάνος Τριανταφυλόπουλος παρέταξε τους Καραμάνη, Παπαγεωργίου, Κούρκουλα, Λάιο, Κούλπα, Ισούφη, Παναγιώτου, Ζάγκο, Ζουμί, Κριεζή και Τεντολούρη. Ο Λάμπρος Καλογεράκης έχει στην αρχική του ενδεκάδα τους Κουτσόπουλο, Μετούση, Μάτα, Ζάρα, Ευαγγελάκο, Μυριώτη, Λουκάη, Αδάμο, Αντωνάκο, Οικονόμου και Μπακρατσά. Σε ένα σύστημα 4-3-5-2, ο τυπικά γηπεδούχος ΑΟΣ Ελλάνων με τον Κουτσόπουλο κάτω από τα δοκάρια, τριάδα στην άμενα Μάτας, Αντωνάκος, Ζάρας, δύο αμυντικά χαφ Βαγγελάκος, Οικονόμου, και στις άκρες, στην δεξιά άκρη του γηπέδου ο Ερβής Μετούση, αριστερά ο Κώστας Μπακρατσάς, και οι δύο επιθετικοί, ο Παναγιώτης Αδάμος και ο Θωμάς Μυριώτης. Σε ένα σύστημα, να δούμε πώς θα παραταχθεί και ο Παλαμάς. Συνήθως παίζει 4-2-3-1 ο Θάνος Ευαγγελόπουλος. Βλέπουμε ότι και αυτός έχει επιλέξει τριάδα, περίπου το ίδιο σύστημα με τον Λάμπρο Καλογεράκη, τον αντίπαλο προπονητή, και όλα είναι έτοιμα για τη σέντρα του τελικού με διαιτητή, επαναλαμβάνω, τον Ευάγγελο Γκοντίνο. Στη σέντρα είναι ο ΑΟΣ Ελλάνων, ο τυπικά γηπεδούχος ΑΟΣ Ελλάνων με τον Θωμά Μυριώτη. Το πρώτο σφύριγμα λοιπόν με τον Κώστα Βαγγελάκο στην πρώτη επαφή, και ο Χάρης Ζάρας γυρίζει την μπάλα στον γκολκίπερ Κουτσόπουλο. Μάτας, Αντωνάκος, ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος προέρχεται από τον Αστέρα και πήγε στην ομάδα των Σιλάνων κατά την περίοδο του Ιανουαρίου. Μάτας, Αντωνάκος από την αριστερή πλευρά. Προσπαθεί να βρει τον Ματέο, ο οποίος κάνει καλό κοντρόλ, παίζει με τον Μπακρατσά, αυτός με τον Μυριώτη, λάθος του Μυριώτη, κόβει ο Λάιος και προσπαθεί να βρει τον Παναγιώτου. Προστινή παλιά του Παναγιώτη, από κανονική θέση ο Ζάγκος, αποφεύγει τον γκολκίπερ Κουτσόπουλο και ανοίγει το σκορ. Μόλις στο τρίτο λεπτό της αναμέτρησης, στην παλιά του Στέλιου Παναγιώτου, ο Παναγιώτης Ζάγκος έφυγε στην πλάτη της αντίπαλης άμυνας, απέφυγε τον Κουτσόπουλο πολύ όμορφα και πλάσαρε στην κοινή εστία. Έτσι μόλις στο τρίτο λεπτό ο Ατρόμητος Παλαμά ανοίγει το σκορ με τον Παναγιώτη Ζάγκο. Μια φάση στην οποία η άμυνα του ΑΟΣ Ελλάνων ανέβηκε αρκετά στο γήπεδο, βρέθηκε χώρος για τον Παναγιώτη, ο οποίος έκανε μία πάσα από κανονική θέση. Ο Παναγιώτης Ζάγκος απέφυγε τον Κουτσόπουλο και έστειλε την μπάλα στην ανυπεράσπιστη εστία. Έτσι από πολύ νωρίς, μόλις το 3, ο Ατρόμητος Παλαμά ανοίγει το σκορ. Βαγγελάκος μπαλιά, η οποία ελέγχεται από τον Ηλία Καραμάνη, του 23χρονου γκολκίπερ, ο οποίος βρίσκεται για τρίτη χρονιά στο τοπικό ποδόσφαιρο, με θητεία τόσο στον Αστέρα αλλά και ξανά στον Παλαμά την περίοδο που έπαιζε στην ΓΑΜΑ Εθνική. Κούρκουλας. Όπως βλέπουμε και ο Ατρόμητος Παλαμά παίζει με τριάδα στην άμυνα, στο κέντρο ο Κούλπας, δεξιά ο Κούρκουλας και αριστερά ο Τεντολούρης. Λάιος. Μπροστινή μπαλιά για τον Ζουμί, πρώτος στην μπάλα αποκρούει ο Μετούση, ελέγχει ο Μάτας και παίζει με τον Αντωνάκο. Προσπαθεί να συνέλθει ο ΑΟΣ Ελλάνων από τον ευνηδιασμό, γιατί πολύ νωρίς δέχτηκε τον γκολ. Ζάρας.
Παλιά για τον Μυριώτη, η μπάλα τελικά φτάνει μέσα στην περιοχή στον Αδάμου, ο οποίος δεν καταφέρει να γυρίσει και ελέγχεται από τον Τεντολούρη. Η Σούφης κερδίζει το πλάγιο από αριστερά, όπως επιτίθεται η ομάδα του Ατρομήτου Παλαμά, η οποία κατάφερε πολύ νωρίς να ανοίξει το σκορ, μόλις στο τρίτο λεπτό, με ένα γκολ του Παναγιώτη Ζάγκου και να φτάσει έτσι στο 0-1, γιατί είπαμε τυπικά γηπεδούχος είναι ο ΑΟΣ Ελλάνων. Είναι η πέμπτη φορά που συναντώνται οι δύο αυτές ομάδες φέτος, τη φετινή χρονιά. Ήταν δύο φορές στην κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος στις άρθμες ισοπαλίες, 2-2 στο προάστιο, 0-0 στον Παλαμά, ενώ ο Παναγιώτης σε μια πολύ καλή προσπάθεια φεύγει από αριστερά, ψάχνει επιλογές, γυρίζει την μπάλα. Ο Αντωνάκος δεν διώχνει καλά, όμως δεν μπορεί και να πλασάρει ο Παπαγεωργίου, ο οποίος κάνει και το φάουλ. Καλή ευκαιρία για τον Ατρόμητο Παλαμά μόλις στο 5ο λεπτό, όταν ο Παναγιώτου από αριστερά γύρισε την μπάλα στην καρδιά της περιοχής. Δεν έδιωξε ο Αντωνάκος, πλάσαρε ο Παπαγεωργίου, όμως η κόντρα τελικά χωρίς αποτέλεσμα. Η ευκαιρία αυτή για τον Ατρόμητο Παλαμά. Βαγγελάκος. Αντωνάκος προσπαθεί να παίξει σε συμπαίκτη του, κόβεται η μπάλα, Λουκάη, ξανά κερδίζουν ο Ατρόμητος Παλαμά που έχει μπει καλύτερα στον αγωνιστικό χώρο. Παπαγεωργίου από δεξιά κάνει μια τρίπλα, παίζει με τον Παναγιώτου. Αυτός έχει απέναντι το μάτα, γυρίζει την μπάλα και τελικά κόρνερ για τον Ατρόμητο Παλαμά. Ένα κόρνερ ο οποίος Ζάγκος εκτελεί το κόρνερ, η μπάλα περνάει και τελικά δεν προλαβαίνει να την ελέγξει. Βαγγελάκος. Νέο πλάγιο από δεξιά, όπως προσπαθεί να επιτεθεί ο ΑΟΣ Ελλάνων, ο οποίος μετά το γρήγορο γκολ ψάχνει τα πατήματά του στον αγωνιστικό χώρο. Ο Ζάρας είναι έτοιμος για να φέρει την μπάλα και να συνεχίσει το παιχνίδι. Μάτας, Αντωνάκος, Μπακρατσάς. Θα πάρει αρκετό παιχνίδι αριστερή πλευρά του ΑΟΣ Ελλάνων, όπως και στο πρωτάθλημα. Από αυτήν εδώ η πλευρά Μπακρατσάς και Αντωνάκος, ο οποίος βγάζει μια εξαιρετική παλιά στον Παναγιώτη Αδάμο. Μαρκάρεται αυτός από τον Κούλπα. Με ένα εξαιρετικό τάκλινγκ καταφέρει και στέλνει την μπάλα κόρνερ. Ήταν μια πολύ καλή προσπάθεια του Μπακρατσά που έβγαλε τον Παναγιώτη Αδάμο στο 1-1 με τον Κούλπα, ο οποίος με ένα εξαιρετικό τάκλινγκ, ο έμπειρος αμυντικός, έβγαλε την μπάλα κόρνερ και είναι έτοιμος να πάει να εκτελέσει ο Χάρης Ζάρας. Βρισκόμαστε ήδη στο 7ο λεπτό της αναμέτρησης, 0-1 για τον Ατρόμητο Παλαμά με τον γκολ του Παναγιώτη Ζάγκου από το 3ο λεπτό. Ζάρας εκτελεί το κόρνερ, καλό είναι, περνάει μπάλα από όλους, Ματέο, Βαγγελάκος, κεφαλιά, Ιουσούφης, δεν φεύγει μπάλα, φτάνει τελικά στον Ματέο, ο οποίος δεν καταφέρει να πιάσει το σούτ όπως θέλει και η μπάλα φεύγει out. Ήταν μια φάση που θα μπορούσε να πει κανείς ότι δημιούργησε υποψία ευκαιρίας ο ΑΟΣ Ελλάνων, όταν η μπάλα μετά από διαδοχικές κεφαλιές έφτασε στο Ματέο, ο οποίος σούταρε και κατέληξε out. Καραμάνης για τον Τεντολούρη. Τεντολούρης από την αριστερή πλευρά για τον Ζουμί. Ζητάει μπάλα ο Ισούφης, ο οποίος παίρνει στο χώρο του κέντρου, ξανά Ζουμής. Ισούφης αλλάζει απέναντι πολύ ωραία για τον Παπαγεωργίου, ο οποίος κατεβάζει την μπάλα και παίζει με τον Κριεζή. Λάιος. Ζάγκος αποφεύγει ωραία τον Οικονόμου. Νέα πάσα δεξιά για τον Παπαγεωργίου, ο οποίος επίσης θα πάρει αρκετές επιθέσεις. Ένας παίκτης ο οποίος είναι αρκετά επιθετικός ως μπακ, ο Βαγγέλης Παπαγεωργίου. Ωραία προσπάθεια του Μπακρατσά, αποφεύγει δύο αντιπάλους. Παίζει με τον Αδάμο. Ο Αδάμος απέναντι στον Κούλπα, προσπαθεί να τον αποφύγει. Κρατάει την μπάλα ο Αδάμος. Λουκάη. Αδάμος. Φέρνει την μπάλα στην περιοχή, Μυριώτης, εξαιρετική προσπάθεια και σουτ. Αποκρούει ο Καραμάνης και με δεύτερη προσπάθεια μπλοκάρει. Η πρώτη καλή ευκαιρία στο 1ο λεπτό για τον ΑΟΣ Ελλάνων, όταν μέσα στην περιοχή Μυριώτης σούταρε δυνατά. Ο Καραμάνης απέκρουσε και στη συνέχεια η μπάλα κατέληξε χωρίς πρόβλημα στην αγκαλιά του. Πρώτη καλή φάση για τον ΑΟΣ Ελλάνων με την απόκρουση αυτή του Καραμάνη στο 1ο λεπτό. Κούρκουλας. Λάιος μαρκάρεται από τον Λουκάη, προσπαθεί να παίξει την μπάλα προς τον χώρο της επίθεσης. Ο Βαγγελάκος διώχνει σε πλάγιο.
Νέο πλάγιο για τον Ατρόμητο Παλαμά. Αυτή τη φορά ο Παπαγεωργίου είναι πάνω στην μπάλα για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Παπαγεωργίου για τον Κριεζή. Μπακρατσάς Οικονόμου, βγάζει πολύ ωραία δεξιά το Μετούσι που ανεβαίνει, έχει χώρο αυτός, τώρα τρέχει κοντά το Ζουμής, κρατάει ο Μετούσι και προσπαθεί να παίξει απέναντι για τον Μπακρατσά, δεν περνάει μπάλα. Παπαγεωργίου, Λουκάη, Μυριώτης, ο οποίος έχει φύγει από την δεξιά πλευρά που αγωνίζεται και έχει έρθει στο κέντρο για να παίρνει περισσότερες μπάλες. Λουκάη, Βαγγελάκος, Αντωνάκος, Ζάρας. Εξετάζει τις επιλογές του, ετοιμάζεται μάλλον για τη σέντρα, την οποία πραγματοποιεί. Πρώτη κεφαλιά από τον Ντολούρη, σουτ του Μπακρατσά. Δεύτερη φάση για τον ΑΟΣ Ελλάνων στο 12ο λεπτό, όταν μετά από την απόκριση της άμυνας του Ατρομήτου Παλαμά, ο Μπακρατσάς σούταρε με το δεξί που δεν είναι το καλό του πόδι και μπλόκαρε ο Καραμάνης. Κούρκουλας, Παπαγεωργίου, Κούρκουλας, Κούλπας. Πάσα του Κούλπα για το Ζάγκο, παρεμβαίνει ο Αντωνάκος και κερδίζει πλάγιο ο Ατρόμητος Παλαμά από δεξιά, όπως επιτίθεται με τον Παναγιώτη Ζάγκο. Κριεζής, Κούρκουλας, Κούλπας. Μία ακόμη πάσα προς το Ζάγκο, δεν περνάει, κόβει με το κεφάλι ο Αντωνάκος. Οικονόμου, Βαγγελάκος έτοιμος, μια πολύ καλή πάσα στο χώρο για τον Αδάμο, ο οποίος ξεφεύγει, αλλά την τελευταία στιγμή προλαβαίνει ο Κούλπας, βάζει το πόδι του και η μπάλα φτάνει στον Καραμάνη. Η φάση αυτή στο 12ο λεπτό, πολύ καλή πάσα του Βαγγελάκου για τον Αδάμο, ο οποίος κινήθηκε στην πλάτη της αντίπαλης άμυνας, πρόλαβε όμως ο Κούλπας και επέστρεψε την μπάλα στον Καραμάνη. Ισούφης. Κούρκουλας έχει αρκετό χώρο, τον εκμεταλλεύεται, ανεβαίνει από την δεξιά πλευρά, προσπαθεί να παίξει με τον Παπαγεωργίου, λάθος πάδος. Αντωνάκος, Μπακρατσάς, αποφεύγει δύο αντιπάλους, Βαγγελάκος, λάθος πάσα. Κριεζής, Κούρκουλας και η μπάλα επιστρέφει στον Καραμάνη. Αρκετά λάθη στο χώρο του κέντρου, δεν μπορούν οι δύο ομάδες ακόμα να βρουν ρυθμό. Η πάσα του Καραμάνη σε ένα χώρο όπου διώχνει ο Ζάρας, Ισούφης. Τεντολούρης, Κριεζής, ξανά Τεντολούρης, έχει επιλογές, παίζει με τον Καραμάνη, τον goalkeeper του, και αυτός ετοιμάζεται να ξαναπαίξει, κάνει όμως λάθος, προλαβαίνει ο Οικονόμου και κερδίζει αυτή την πάσα του Καραμάνη και προσπαθεί να βρει τον Μπακρατσά. Αυτός με το κεφάλι τροφοδοτεί τον Αδάμο από αριστερά, προσπαθεί να περάσει μια πάσα. Λουκάη, Μπακρατσάς, κόβει ο Παναγιώτης Ζάγκος, επιμένει ο Παπαγεωργίου, κερδίζει πολύ ωραία, αποφεύγει τον Μπακρατσά. Παπαγεωργίου δεν έχει προς το παρόν την πάσα, παίζει με Ισούφη, λάθος. Οικονόμου προσπαθεί να περάσει και κερδίζει το πλάγιο από αριστερά σε ένα παιχνίδι το οποίο ακόμη στο χώρο του κέντρου είναι νευρικό, δεν υπάρχουν ξεκάθαρες πάσες, δεν μπορούν οι δύο ομάδες να αναπτυχθούν με τον καλύτερο τρόπο. Βαγγελάκος, Ζάρας, θα παίξει στην δεξιά πλευρά, γίνεται όμως λάθος πάσα του Μετούσι, κρατάει την μπάλα ο Ατρόμητος Παλαμά, ξανά Μετούσι στη φάση, κερδίζει το πλάγιο. Από δεξιά ο Ερβής Μετούσι, ο οποίος έλειψε στο τελευταίο μάτς του πρωταθλήματος κόντρα στον Παλαμά, μια σημαντική απουσία, σήμερα επιστρέφει και παίρνει θέση στη βασική ενδεκάδα και είναι έτοιμος να δώσει συνέχεια στο μάτς με ένα πλάγιο, ενώ έχουμε φτάσει ήδη στο 15ο λεπτό. Οικονόμου, Μετούσι. Προσπαθούν να παίξουν το 1-2, όμως παρεμβαίνει ο Ισούφης, χάνει την μπάλα, χωρίς φάουλ, λέει ο διαιτητής Γκοντίνος. Πολύ ωραία πάση στο Οικονόμου στο Μυριώτη μέσα στην περιοχή. Αυτός προσπαθεί να γυρίσει, αποκρούει ο Κούλπας, ξανά Μυριώτης. Καλή φάση αυτή για τον ΑΟΣ Ελλάνων, δεν έχει τελειώσει. Σου του Μυριώτη, η μπάλα μένει στην περιοχή και τελικά κερδίζει ο Λουκάη το κόρνερ, μια φάση διαρκείας στο 16ο λεπτό στην περιοχή του Ατρομήτου Παλαμά. Δεν κατάφερε η άμυνα να διώξει. Καλή προσπάθεια του Μυριώτου, γύρισε απ' έξω ο Κούλπας και τελικά ο Λουκάη κέρδισε ένα κόρνερ το οποίο ετοιμάζεται να εκτελέσει ο Θωμάς Μυριώτης, ο οποίος άλλωστε είναι και ο εκτελεστής των περισσότερων στατικών φάσεων για την ομάδα του ΑΟΣ Ελλάνων.
Θα φέρει την μπάλα στην περιοχή. Καλή είναι η εκτέλεση στο δεύτερο δοκάρι. Μόνος του ο Βαγγελάκος κεφαλιά. Αποκρούει ο Καραμάνης και η άμυνα του ατομίου του Παλαμά διώχνει την μπάλα μακριά με Τούση. Καλή φάση αυτή στο 17ο λεπτό για τον Άο Σελάνων, όταν ο Μυριώτης έφερε ο οποίος έχει ξανά την μπάλα μέσα στην περιοχή, προσπαθεί να περάσει. Παίζεται, λέει ο διαιτητής Γκουντίνος. Βαγγελάκος, Λουκάι, το πλασέ. 1-1. Εξαιρετικό γκολ στο 18ο λεπτό για τον Άο Σελάνων, όταν ο Λουκάι πήρε την πάσα του Βαγγελάκου μέσα στην περιοχή και με ένα εξαιρετικό πλασέ την έσυνε στην αριστερή γωνία του Καραμάνη, φέρνοντας τον τελικό στα ίσια. Έτοιμος για τη σέντρα η παίκτης του ατρωμίου του Παλαμά. Ο Παναγιώτης γυρνάει στον Κούλπα και αυτός παίζει αριστερά για τον Ζουμί. Ζάγκος, Κούρκουλας, ξανά Ζάγκος στο χώρο του κέντρου, κάθετα για τον Παναγιώτου. Αυτός δεν σιγουρεύει την πάσα του, κερδίζει ο Βαγγελάκος, ο οποίος είναι και ο κινητήριος μοχλός στο χώρο του κέντρου για τον Άο Σελάνων. Προσπαθεί να εκμεταλλευτεί την ταχύτητα του Αδάμου, ο οποίος είναι στο σμπριτ με τον Κούλπα. Η μπάλα φτάνει στον Μπακρατσά. Λουκάι, ο σκόρερ της ισοφάρης στο 18ο λεπτό με ένα εξαιρετικό πλασέ. Δεν είναι καλή πάσα του Μυριώτη. Ξανακερδίζει όμως ο Άο Σελάνων με τον Λουκάι. Κρατάει την μπάλα. Βαγγελάκος, Οικονόμου έχει ανεβεί αρκετά μετά το 15ο λεπτό. Ο Άο Σελάνων, ένα σούτ του Οικονόμου χωρίς όμως τύχη. Έχει πάρει μέτρα στο γήπεδο η ομάδα του Λάμπρου Καλογεράκη, έφερε το μάτς στην ισοφάριση και τώρα ξεκινάει ξανά το παιχνίδι από το 0-1-1 στο 20ο λεπτό με γκολ τον Παναγιώτη Ζάγκου για τον Ατρόμητο Παλαμά. 0-1 στο 3, ισοφαρίζει ο Άο Σελάνων στο 18 με τον Λουκάι. Καραμάνης για τον Κούλπα, συνέχεια στο παιχνίδι. Κούρκουλας, ξανά για τον Κούλπα. Προσπαθούν να βρουν αυτές τις ενδιάμεσες πάσεις οι παίκτες του ατρωμίου του Παλαμά, μέχρι τώρα δεν το έχουν καταφέρει. Έτσι η μπάλα γυρίζει πολλές φορές και στον goalkeeper Καραμάνη, ο οποίος παίζει αριστερά για τον Λάι, ο οποίος κατεβάζει την μπάλα. Προσπαθεί να μετρήσει τις επιλογές του, κάνει μια εξαιρετική πάσα για τον Παπαγεωργιό. Εξαιρετική πάσα στο λάθος του Παπαγεωργιού, ο οποίος βγαίνει στην πλάτη του Αντωνάκο, τον αποφεύγει πολύ ωραία, μπαίνει στην περιοχή, στρώνει για τον Ζουμί. Αυτό στο αριστερό σουτάρι, δεν είχε πρόβλημα ο Κουτσόπουλος. Ήταν μια καλή φάση στο 22ο λεπτό για τον Ατρόμητο Παλαμά, όταν ο Ζουμής από το ύψος της περιοχής σούταρε, όμως πολύ καλά τοποθετημένος ο Δημήτρης Κουτσόπουλος μπλόκαρε. Και συνέχεια στο παιχνίδι με το Μάτα να δίνει στον Λουκάι το σκόρερ της ισοφάρισης με ένα πολύ ωραίο πρασέ στην αριστερή γωνία του Καραμάνη. Κουτσόπουλος, Οικονόμου. Θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο η απόδοση των παικτών της μεσαίας γραμμής, εκεί όπου ο Άο Σελάνων έχει αρκετούς καλούς παίκτες με Βαγγελάκο, Οικονόμου και Λουκάι, και αυτό σταδιακά φαίνεται, αφού μετά το 15ο λεπτό έχει κερδίσει μέτρα στο χώρο του κέντρου, έχει δημιουργήσει φάσεις και σε μία από αυτές ήρθε και τον γκολ της ισοφάρισης με τον Λουκάι. Ζάρας, Αντωνάκος με πολλά μέτρα στη διάθεσή του, ανεβαίνει, παίζει με τον Αδάμο, ο οποίος πάντα προσπαθεί ανάμεσα στους δύο στόπερ με την ταχύτητά του να δημιουργήσει καταστάσεις. Κούλπας, Κούρκουλας, Παπαγεωργιού, Κούρκουλας για τον Ιουσούφη. Αυτός μια παρακινδυνευμένη πάσα, προλαβαίνει ο Κούλπας τον Μυριώτη. Δεν ήταν καλή η πάσα του Ιουσούφη, όμως πρόλαβε ο Κούλπας τον Μυριώτη. Παπαγεωργιού, Κούλπας για τον Ζάγκο. Βαγγελάκος στη διεκδίκηση, ο Κριεζής μαζί με τον Αδάμο, κερδίζει ο Λουκάι. Κρατάει την μπάλα έχοντας στην πλάτη του τον Κριεζή, προσπαθεί να περάσει. Λουκάι και Κριεζή σε μία μονομαχία, προσπαθώντας να πάρει κάτι ο παίκτης του Άο Σελάνων. Οικονόμου δεν ξεφεύγει από τον Παναγιώτη Ζάγκο, ο οποίος ανεβαίνει, προσπαθεί να κερδίσει μέτρα, φάουλ. Σφυρίζεται από τον διαιτητή Γκοντίνο σε μια φάση που έγιναν αλλεπάλληλα λάθη. Τελικά δεν κατάφερε καμία ομάδα να εκδηλώσει επίθεση. Ο Παναγιώτης Ζάγκος κέρδισε κάτω από το χώρο του κέντρου, φάουλ. Κούρκουλας ψάχνει να βρει τις επιλογές του, καθώς δεν υπάρχει κίνηση από τους παίκτες του ατομίου του Παλαμά. Έτσι το έχουμε πει και πριν από λίγο, ότι γυρίζει αρκετές φορές η μπάλα πίσω
και στον Κούλπα αλλά και στον goalkeeper Καλαμάνη. Τώρα πολύ ωραία πάσα του Κούρκουλα στη μέση, ελευθερώνει τον Ζάγκο. Αυτός παίζει αριστερά για το Λάιο. Αυτός έχει μπροστά τον Οικονόμου. Ξανά Ζάγκος. Παναγιώτου, Ισούφης. Πολύ ωραία για τον Λάγιο αριστερά. Ετοιμάζει αυτός για τη σέντρα. Την πραγματοποιεί, όμως αποκρούει ο Μάτας τελικά με καραμπόλα, αλλά φτάνει στα πόδια του Λουκάη. Πλάγιο από δεξιά για την ομάδα των Σιλάνων που κέρδισε ο Οικονόμου και είναι έτοιμος να επαναφέρει την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο. Ο Χάρης Ζάρας ψάχνει για επιλογές, τελικά βρίσκει τον Λουκάη. Λουκάη στο χώρο του κέντρου, λάθος πάσα, ζουμής για τον Παναγιώτου, χάνει και αυτός, πολλά λάθη στο χώρο του κέντρου κυρίως. Γυρίζει ο Ζάρας στον Κουτσόπουλο, ο οποίος απομακρύνει. Η Σούφης παίρνει την κεφαλιά για τον Κριεζή. Ο Κριεζή σε μια πολύ ωραία πάσα για τον Ζάγκο, ο οποίος κατεβάζει, σουτάρει και το 1-2. 1-2 στο 24ο λεπτό για την ομάδα του Ατρωμίτου Παλαμά, όταν και πάλι στη φάση πρωταγωνιστής ο Παναγιώτης Ζάγκος κατάφερε να σταματήσει την μπάλα εξαιρετικά με το στήθος μέσα στην περιοχή. Σούταρε δυνατά, ο Κουτσόπουλος δεν μπόρεσε να μπλοκάρει και η μπάλα κατέληξε στα δίχτυα για το 1-2. Ο Ατρόμητος Παλαμά παίρνει ξανά το προβάδισμα στο σκορ. Ήταν και ξανά μια πολύ ωραία πάσα στην καρδιά της άμυνας του ΑΟΣ Ελλάδων, όπου κινήθηκε ο Παναγιώτης Ζάγκος πάρα πολύ καλά. Είναι άλλωστε ο σκόρερ και του πρώτου γκολ. Έκανε πολύ καλό κοντρόλ με το στήθος, σούταρε δυνατά. Ο Κουτσόπουλος είχε επαφή με την μπάλα, όχι όμως τέτοια που να μπορέσει να αποσοβήσει τον γκολ. Έτσι, στο 25ο λεπτό πλέον, ο Ατρόμητος Παλαμά παίρνει πάλι κεφάλι στο σκορ 1-2. Το δεύτερο γκολ του Παναγιώτη Ζάγκο. Είχε ισοφαρίσει προσωρινά στο 18ο λεπτό ο Λουκάη. Ήταν ένα γκολ το οποίο προήλθε σε μια στιγμή στην οποία ο ΑΟΣ Ελλάδων είχε κερδίσει μέτρα στο γήπεδο. Έδειχνε ότι μπορούσε να πατήσει καλύτερα, να δημιουργήσει φάσεις. Όμως αυτή η εξαιρετική πάσα βρήκε τον Παναγιώτη Ζάγκο σε ιδανική θέση και έδωσε στην ομάδα του το νέο προσβάδισμα. Λάιος, ένας παίκτης που επίσης παίρνει αρκετές μπάλες στην ανάπτυξη του Ατρωμίτου Παλαμά από την αριστερή πλευρά. Κούλπας, πάσα μεγάλη δεν περνάει, ελέγχουν οι Σούφης και Κριεζής. Λάιος, για τον Ισούφη σε αργό ρυθμό πλέον ο Ατρόμητος Παλαμά, που πήρε ξανά κεφάλι στο σκορ μετά το γκολ στο 3, την ισοφάριση με τον Ζάγκο, την ισοφάριση στο 18 με τον Λουκάη. Ήρθε ξανά ο Παναγιώτης Ζάγκος στο 24 να δώσει εκ νέου προβάδισμα στην ομάδα του Ατρωμίτου Παλαμά. Καραμάνης για τον Τεντολούρη, αυτός με τον Λάιο τώρα τρέχει να πιέσει ο Οικονόμου, κερδίζει προς τιμήν την μπάλα, και το πλάγιο για τον Ατρόμητο Παλαμά, ο οποίος μετά την επίτευξη του δεύτερου γκολ προσπαθεί να ρίξει το ρυθμό με πολλές πάσεις στο χώρο του κέντρου, χωρίς να βιάζει ιδιαίτερα, δεν έχει λόγο άλλωστε, ενώ ο ΑΟΣ Ελλάδων προσπαθήσει να ξαναμπεί στο παιχνίδι μετά το 1-2, το Παναγιώτη Ζάγκος στο 25ο λεπτό. Από αριστερά ο Λάιος έτοιμος να δώσει συνέχεια, Τεντολούρης. Κούλπας. Ισούφης, ο οποίος με τον Κριεζή παίρνει όλες τις πρώτες μπάλες του χώρου του κέντρου και από εκεί ξεκινάει η ανάπτυξη για τον Ατρόμητο Παλαμά με τα δύο αυτά αμυντικά χαφ. Πολύ ωραία πάση στον Κούρκουλα για τον Παναγιώτη Ζάγκο, ο οποίος είναι από τους καλύτερους παίκτες του Ατρομήτου μέχρι τώρα. Νέα προσπάθεια να μπει στην περιοχή, τελικά κερδίζει το out ο Ζάρας μετά από την παρέμβαση του Παναγιώτου. Αυτές οι προωθήσεις του Παναγιώτη Ζάγκου στην καρδιά της άμυνας του ΑΟΣ Ελλάδων έχουν δημιουργήσει πολλά προβλήματα. Ήδη έχει πετύχει 2 γκολ, ενώ στην προηγούμενη φάση ξανά βρέθηκε σε θέση βολής. Πρόλαβαν όμως οι αμυντικοί του ΑΟΣ Ελλάδων. Κουτσόπουλος για τον Ζάρα, ο οποίος ήρθε από αριστερά. Ξανά για τον Κουτσόπουλο. Μάτας για τον Μυριώτη,
ο οποίος προσπαθεί να βρει μια καλή πάσα, κινείται πάρα πολύ ωραία στην πλάτη της άμυνας. Ο Μετούση από δεξιά κάνει τη σέντρα, δεν ήταν όμως καλή. Κόβει πολύ καλά τοποθετημένος ο Τεντολούρης. Ωραία η πάσα του Μυριώτη για τον Μετούση που έβγαινε από δεξιά, όμως η σέντρα δεν ήταν η καλύτερη. Μυριώτης με δύο αντιπάλους, τελικά φεύγει η μπάλα από την άμυνα του Ατρωμίτου. Παναγιώτης υποδέχεται, κερδίζει το πλάγιο ο Μάτας στο έδαφος. Ο Παναγιώτης μετά την μονομαχία με το Μενέλα ο Μάτα διακόπτει προσωρινά το παιχνίδι. Είναι στο έδαφος ο έμπειρος επιθετικός του Ατρωμίτου Παλαμά. Έχουμε φτάσει ήδη στο 27ο λεπτό, 1-2 ο Ατρόμητος Παλαμά στο τελικό κυπέλλου ερασιτεχνών από το Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο Καρδίτσας Αντιγόνη Δεσβιώτη. Μόλις το 3 ο Παναγιώτης Ζάγκος έβαλε μπροστά τον Ατρόμητο, ισοφάρισε με ένα εξαιρετικό γκολ ο Λουκάης στο 18, αλλά στο 24, 6 λεπτά αργότερα, έδωσε εκ νέου προβάδισμα ο Παναγιώτης Ζάγκος στον Ατρόμητο Παλαμά, έτσι, έχουμε Άο Σελάνο, Ατρόμητος Παλαμά 1-2. Μετούση πολύ ωραία βγάζει πάσα για τον Μπακρατσά, ο οποίος προσπαθεί να αποφύγει τον Τεντολούρη, κερδίζει το πλάγιο. Έχουν αλλάξει θέσεις αμοιβαία οι πλάγιοι του τέτοιου. Ο Μπακρατσάς βέβαια κινείται σε όλο το χώρο της επιθετικής γραμμής. Προσπαθεί ο Λάμπρος Καλογεράκης να ανακατεύσει την Τράπουλα, να ξαναβρει τις ιδανικές θέσεις για την ομάδα του, να απειλήσει την αντίπαλη εστία. Οικονόμου για τον Μετούση, λάθος πάσα. Ζάγκος προσπαθεί να βγει στην αντεπίθεση ο Ατρόμητος Παλαμά, όμως χάνει την μπάλα ο Ζάγκος, μονομαχία στο χώρο του κέντρου και κερδίζει φάουλ ο Λουκάη. Ένα φάουλ που κέρδισε από τον Παναγιώτη Ζάγκο. Λίγα μέτρα έξω από την μεγάλη περιοχή, έτοιμος να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι, από ό,τι φαίνεται στην μπάλα, ο Θωμάς Μυριώτης, ο οποίος είναι και ο μόνιμος εκτελεστής των στημένων φάσεων. Είναι κοντά και ο Οικονόμος στην μπάλα, αλλά ο Μυριώτης είναι αυτός που θα φέρει την μπάλα στην περιοχή. Έχουμε φτάσει ήδη στο 21ο λεπτό και ο Θωμάς Μυριώτης έτοιμος για την εκτέλεση φάουλ. Μυριώτης, δεν είναι καλή η εκτέλεση, κόβει εύκολα ο Παναγιώτης Ζάγκος. Ένα πλάγιο για την ομάδα του ΑΟ Σελάνων, παραμένει στην επίθεση από δεξιά με το πλάγιο αυτό Θωμάς Μυριώτης. Παίζει με τον Μετούση, κρατάει την μπάλα, νέο φάουλ από τον Παναγιώτη αυτή τη φορά. Δεύτερο φάουλ που κέρδισε η ομάδα του ΑΟ Σελάνων από δεξιά, όπως επιτίθεται. Αυτή τη φορά με τον Μετούση, έτοιμος πάλι ο Μυριώτης για την εκτέλεση, αλλά όπως φαίνεται μάλλον μπορεί να αφήσει το φάουλ αυτό σε κάποιον άλλο συμπαίκτης, γιατί από ό,τι βλέπουμε και ο Μπακρατσάς είναι κοντά, αριστερό πόδι και αυτός, όπως ο Μυριώτης, έτοιμος να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Φάουλ για τον ΑΟ Σελάνων στο 30ο λεπτό. Πήρε το OK από το διαιτητή Κοντίνο, εκτελεί ο Μπακρατσάς η μπάλα στην περιοχή. Προσπάθησε ο Αδάμος, δεν την βρήκε. Φτάνει αυτή στον Κούλπα, ο οποίος προσπαθεί να αποφύγει τον Λουκάη. Τα καταφέρνει. Παίζει με τον Παναγιώτου. Πολύ ωραία υποδέχεται αυτός Ζάγκος. Ξανά για τον Παναγιώτου. Στην αντεπίθεση ο υψηλόσωμος φόρ του Ατρωμίτου Παλαμά δεν έχει όμως επιλογές. Τώρα έρχονται οι συμπαίκτες του να βοηθήσουν. Τελικά καταφέρνει να βρει τον Ισούφη. Δεν είναι και καλύτερη πάσα. Ωραία έφυγε στην αντεπίθεση ο Παναγιώτου, δεν είχε όμως επιλογές, οι συμπαίκτες του δεν τον ακολούθησαν και τώρα ο Παλαμάς μια επίθεση από την αρχή με τον Λάιο να κάνει προσωρινά λάθος, να κρατάει την μπάλα. Λάιος για τον Κούλπα, αυτός για τον Κούρκουλα, ξανά στο γνωστό ρυθμό ο Ατρόμητος με πολλές πάσεις κυρίως στην άμυνα και στο χώρο του κέντρου. Κούλπας για τον Ισούφη, Ισούφης για τον Τεντολούρη, είναι αρκετά πίσω θα λέγαμε ο Σελάνων, δεν προσπαθεί να πιέσει. Λάθος πάσα ο Μετούσης κόβει. Βαγγελάκος με μια μεγάλη μπάλα προσπαθεί να βρει τον Αδάμο. Κόβει ο Κούρκουλας, Κούλπας. Πάσα για τον Λάιο. Πολύ κοντά στην μπάλα, πιο κοντά στην μπάλα ο Μετούσης. Τελικά ο Λάιος δεν προλαβαίνει και έχουμε συνέχεια στο παιχνίδι με ένα out στο 31ο λεπτό. Ο Κουτσόπουλος έτοιμος να δώσει συνέχεια. Ζάρας. Ξανά Ζάρας στο χώρο της άμυνας, έχει κάνει κάποιες αλλαγές αμυντικά ο Λάμπρος Καλογεράκης, αφού έφερε τον
Ζάρα από την αριστερή πλευρά. Στο κέντρο πλέον αγωνίζεται ο Βαγγελάκος, ο οποίος παίρνει όλες τις πρώτες μπάλες. Φάουλ. Ζάρα στην εκτέλεση του φάουλ. Φέρνει την μπάλα στην περιοχή χωρίς πρόβλημα, στην αγκαλιά του Καραμάνη. Τελειώνει και αυτή η επιθετική προσπάθεια εδώ για την ομάδα του ΑΟ Σελάνων. Ο Καραμάνης με τα χέρια στον Κριεζή. Ο Κριεζής προσπαθεί να βρει συμπαίκτη του, κερδίζει την κεφαλιά Παπαγεωργιού, Οικονόμου, Λουκάη. Φάουλ, κερδίζει Λουκάη από τον Παπαγεωργιού. Στο χώρο του κέντρου το φάουλ αυτό, ενώ έχουμε φτάσει ήδη στο 33ο λεπτό, ο Οικονόμου για το Ζάρα. Βαγγελάκος, ο οποίος παίρνει όλες τις πρώτες πάσες για να βοηθήσει την ανάπτυξη του παιχνιδιού με Τούση. Μιλιώτης κινείται μέσα στην περιοχή, βγαίνει από αυτή, επιστρέφει, πάσα για τον Λουκάη, πολύ καλό σούτ, ένα εξαιρετικό σούτ του Λουκάη, έκοψε ο Κούρκουλας, πολύ καλό σούτ, η μπάλα είχε κατεύθυνση προς την εστία του Καραμάνη, ο Κούρκουλας όμως τη σταμάτησε με το σώμα του και ο Παναγιώτου κερδίζει φάουλ από τον Αντωνάκο. Θα μπορούσαμε να τη χαρακτηρίσουμε ευκαιρία αυτή, ενώ έχουμε φτάσει στο 34ο λεπτό, όταν ο Λουκάης σούταρε πολύ δυνατά από τη γραμμή της περιοχής. Η μπάλα είχε πορεία προς την εστία του Καραμάνη, όμως ο Κούρκουλας με το σώμα του δεν της επέτρεψε να φτάσει σε αυτόν, έδιωξε και έτσι στη συνέχεια της φάσης ο Παναγιώτου κέρδισε φάουλ από τον Λουκάη. Κούλπας πάνω στην μπάλα για τη συνέχεια του παιχνιδιού εδώ στον τελικό του κυπέλλου ερασιτεχνών της ΕΒΣ Ανδρέας Γεωργίου, 1-2 ο Παλαμάς του ΑΟ Σελάνων. Κούλπας παίζει για τον Παπαγεωργίου, ο οποίος έχει συχνές προωθήσεις από τη δεξί πλευρά, προσπαθεί να περάσει, χάνει την μπάλα, χωρίς φάουλ ο διαιτητής Γκοντίνος. Ο Αντωνάκος δίνει συνέχεια, Βαγγελάκος για τον Κουτσόπουλο. Κουτσόπουλος για τον Μάτα. Ξανά Βαγγελάκος. Μια μεγάλη πάσα ακόμη για τον πολύ καλή, για τον Αδάμο, ο οποίος την υποδέχεται, προσπαθεί να ξεφύγει από τον Τεντολούρη, όμως κερδίζει ο Τρικαλινός αμυντικός την μπάλα. Παναγιώτου για τον Λάιο, Ζουμής. Ζάγκος έξω από την περιοχή, δεν επιχειρεί το σουτ, παίζει σίγουρα στον Παπαγεωργίου, αυτός για τον Κριεζή. Κριεζής για Παπαγεωργίου. Ξανά Κριεζής. Αλλάζει το παιχνίδι για τον Κούλπα, αυτό στο χώρο του κέντρου κερδίζει λίγα μέτρα και παίζει αριστερά στον Λάιο. Προσπαθεί να αποφύγει το Μετούσι, κερδίζει την πρώτη κόντρα, πατάει στο Ζουμί, ο οποίος ληστράει και δεν μπορεί να πάει στη φάση, ελέγχει χωρίς πρόβλημα ο Μετούσι. Βαγγελάκος. Αντωνάκος, Μετούσι, Βαγγελάκος. Αντωνάκος, ξανά η μπάλα στο Μάτα, στο χώρο της άμυνας, Λουκάη, Βαγγελάκος. Μία ακόμη μεγάλη πάσα, τις έχουμε δει πολλές τέτοιες μέχρι τώρα. Στο πρώτο ημίχρονο από τον Κώστα Βαγγελάκο να προσπαθεί να βρει τους γρήγορους επιθετικούς, τον Παναγιώτη Αδάμου και τον Θωμά Μιλιώτη. Κάποιες πάσες πέρασαν, κάποιες όχι, σε γενικές γραμμές δεν απείλησε αυτός ο τρόπος ανάπτυξης την ομάδα του Παλαμά. Ίσως ο ΑΟ Σελάνων πρέπει να κυκλοφορήσει ακόμη περισσότερο την μπάλα για να δημιουργήσει. Κούρκουλας, ο οποίος πήγε από την αριστερή πλευρά και ο Θάνος Τριανταφυλόπουλος έκανε αλλαγή, ήρθε δεξιά ο Τεντολούρης, ο Κούρπας παραμένει στη μέση, στην τριάδα που έχει επιλέξει ο Λαρισινός προπονητής. Μεγάλη μπάλα του Καραμάνη, ωραία κεφαλιά του Παναγιώτου, προσπαθεί ο Παναγιώτης Ζάγκος αλλά δεν μπορεί να προλάβει. Ο Οικονομόπουλος, ο Κουτσόπουλος, τερματοφύλακας ήταν και ο Οικονομόπουλος, μια πολύ μεγάλη δόξα του Παναθηναϊκού. Ο Κουτσόπουλος μαζεύει την μπάλα και παίζει με το Μάτα. Βαγγελάκος, ο παίκτης ο οποίος έχει τις περισσότερες επαφές για την ομάδα του ΑΟ Σελάνων και προσπαθεί να δημιουργήσει. Τώρα ο Οικονόμου έχει έρθει από αριστερά. Αρκετές αλλαγές και για τον Λάμπρο Καλογεράκη όσον αφορά τις θέσεις. Ο Ζάρας κοντράρεται από τον Παναγιώτο, δεν ήταν καλύτερη πάσα. Ζάγκος κατεβάζει πολύ ωραία. Προσπαθεί να αποφύγει τον Παναγιώτο. Παπαγεωργίου κερδίζει. Ισούφης έξω από την περιοχή, δεν κάνει και το καλύτερο κοντρόλ. Ζάγκος για τον Παναγιώτου, δεν κάνει κοντρόλ καλό. Ο Βαγγελάκος μαζεύει πολύ ωραία και κερδίζει το φάουλ. Τελειώνει εδώ αυτή η φάση. Έχουμε
φτάσει αισίως στο 38ο λεπτό, παραμένει το 1-2 για την ομάδα του Παλαμά. Ένα σκορ που έχει διαμορφωθεί με τα γκολ του Παναγιώτη Ζάγκου στο 3, του Λουκάη στο 18ο λεπτό και στο 24ο λεπτό ξανά ο Παναγιώτης Ζάγκος έκανε το 1-2 για τον Ατρόμητο Παλαμά. Κούρκουλας, Λάιος, Κούρκουλας, Κριεζής, Παπαγεωργίου. Κερδίζει μέτρα, προσπαθεί να παίξει με τον Ζάγκο, λάθος πάσα, Αδάμος, δεν έχει στηρίγματα. Τώρα βοηθάει ο Ευαγγελάκος, παίζει πολύ ωραία για τον Μυριώτη στο χώρο του κέντρου και αυτός ανοίγει για τον Μετούση. Περιμένει ο Αντωνάκος από την δεξιά πλευρά με το αριστερό του πόδι, προσπαθεί να βρει επιλογές, κάνει μια σέντρα πολύ ωραία, φτάνει στην περιοχή η μπάλα, ατομική προσπάθεια, πάσα για τον Μπακρατσά, δεν κάνει το καλύτερο σουτ. Δεν ήταν σουτ αυτό το οποίο θα μπορούσε να απειλήσει τον Καραμάνη. Έχουμε ένα σουτ το οποίο έγινε στο 31ο λεπτό από τον Κώστα Μπακρατσά από το ύψος περίπου τις μεγάλες περιοχές. Χωρίς πρόβλημα είδε ο Καραμάνης την μπάλα να καταλήγει out. Έτοιμος να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι ο Γιαννιώτης τερματοφύλακας, ο οποίος διανύει τον 4ο χρόνο στην Καρδίτσα, έχοντας φορέσει τη φανέλα του Αστέρα και του Ατρομήτου Παλαμά. Καραμάνης, Ισούφης, μαρκάρεται από τον Λουκάη, φάουλ. Ο διαιτητής Γκοντίνος το καταλογίζει αμέσως, το μαρκάρισμα αυτό του Λουκάη πάνω στον Κώστα Ισούφη. Μία ακόμη φάση σταματάει εδώ και είναι έτοιμος να δώσει συνέχεια. Ο Λάιος αφήνει την μπάλα. Έχει πέσει αρκετά ο ρυθμός, άλλωστε είμαστε και στο τέλος της περίοδου. Οι δυνάμεις των ομάδων δεν είναι και στο έπακρό τους και ο καιρός δεν βοηθάει, έχει αρκετή ζέστη. Οικονόμου μετά την πάσα του Αντωνάκου χάνει το κοντρόλ, κερδίζει όμως ο Λουκάη, ξανά Αντωνάκος. Ζάρας για το Μάτα. Αυτός βλέπει την κίνηση του Μυριώτη, η πάσα όμως δεν είναι καλή. Χωρίς πρόβλημα ο Κούλπας κερδίζει και παίζει για τον Παναγιώτη, ο οποίος είναι μόνος του. Αποφεύγει το Ζάρα, έχει απέναντι το Μάτα, προσπαθεί να πάει στο ένας με έναν, δεν έχει βοήθεια. Παναγιώτου να πάρει κάτι, κρατάει την μπάλα από αριστερά, έχοντας στην πλάτη του το Μενέλα ο Μάτα, Παναγιώτου πάντα. Τελικά η μπάλα out. Ο υψηλός όμως τρικαλινός επιθετικός δεν κατάφερε να κερδίσει κάτι από τη φάση αυτή, η μπάλα κατέληξε out και ο Κουτσόπουλος δίνει συνέχεια. Μπαίνουμε στο 40 και στο τελευταίο πεντάλεπτο για το πρώτο ημίχρονο εδώ του τελικού του κυπέλλου Ερασιτεχνών παραμένει πάντα το 1-2 για τον Ατρόμητο Παλαμά. Βαγγελάκος βλέπει το Μετούσι, ο οποίος ανεβαίνει από δεξιά έχοντας μέτρα μπροστά του. Τώρα τρέχει ο Ζουμής, Μπακρατσάς χάνει από τον Ισούφη, ξανά με Μετούσι. Έχει απέναντι τον Ισούφη, τον αποφεύγει προς στιγμήν Ζουμής, Μπακρατσάς, εκεί κάπου μπερδεύτηκε. Και τελικά ο Ισούφης σε αυτή την προσπάθεια ανάπτυξης του Άος Ελλάνων κέρδισε το φάουλ. Μία ακόμη φάση τελειώνει εδώ. Κούλπας, μία ακόμη μεγάλη πάσα για τον Παναγιώτη Ζάγκο. Μένει κάτω η σημαία του βοηθού Τακόπουλου. Ζάγκος για τον Παναγιώτου. Ένα σουτ θα λέγαμε τουλάχιστον πολύ κακό για τη θέση που είχε ο Παναγιώτου, λίγο έξω από την περιοχή. Προσπάθησε να πλασάρει με τη μία. Η μπάλα έφυγε πολλά μέτρα πάνω από την εστία του Δημήτρη Κουτσόπουλου. Οικονόμου. Πάσα για τον Αδάμο στην πλάτη της άμυνας με το κεφάλι ο Κούλπας. Ψύχρεμα γυρίζει την μπάλα στον Καραμάνη. Είναι σχεδόν καταδικασμένες όλες αυτές οι πάσεις. Ελάχιστες μπορούν να περάσουν σε μια οργανωμένη άμυνα. Ίσως ο Άος Ελλάνων να πρέπει να αλλάξει λίγο την ανάπτυξή του, να παίξει περισσότερο από τα πλάγια ή με πάσες στο χώρο του κέντρου, γιατί όλες αυτές οι μεγάλες πάσες αντιμετωπίζονται εύκολα από την ομάδα του Ατρομήτου Παλαμά. Μάτας, Μυριώτης έρχεται χαμηλά να πάρει μπάλα, κάνει λάθος, κερδίζει ο Ζάγκος. Ο Ζάγκος για τον Παναγιώτου. Αυτός έχει απέναντί του τον Χάρη Ζάρα, φεύγει προς τα πλάγια, Παναγιώτου πάντα στο αριστερό, κάνει τη σέντρα. Ο Μάτας κόβει με το κεφάλι, Αντωνάκος για τον Λουκάη. Μπακρατσάς, Λουκάη. Κρατάει την μπάλα και προσπαθεί να βρει απέναντι τον Μυριώτη, όμως εύκολα κόβει ο Τεντολούρης και συνεχίζει. Πάντως ο Άος Ελλάνων μετά από αυτή τη λάθος πάσα, ο Μυριώτης έχει απέναντι τον Λάιο, ξεκλίνει ο Μυριώτης, φέρνει την μπάλα στα αριστερό
Τώρα προσπαθεί να σουτάρει. Ένας όμιλος παικτών εκεί τον μπλοκάρει. Μετούσι. Παραμένει στην επίθεση ο ΑΟ Σαλάνων. Με το Μετούσι από δεξιά. Νέα σέντρα. Τεντολούρης δεν βρίσκει την μπάλα. Καταφέρει όμως να απομακρύνει ο Παπαγεωργίου και ο Παναγιώτου προσπαθεί να κάνει ένα κοντρόλ έχοντας απέναντί του μόνο παίχτης του ΑΟ Σελάνων. Ο Ζάρας είναι ο πρώτος που πάει το μαρκάρι. Είναι και άλλοι τρεις. Κάνει το σούτ από μακριά. Δεν είναι εύκολο να απειλήσει. Στο 43 όμως μπορεί να καταγραφεί η φάση αυτή. Το δυνατό σούτ του Παναγιώτη εύκολα εξουδετέρωσε ο Κουτσόπουλος. Πάσα για τον Μυριώτη. Κόβει ο Κούρκουλας, ο οποίος έχει πάει στην αριστερή πλευρά. Λάιος, Ισούφης, Κριεζής. Ελέγχουν την μπάλα στο χώρο του κέντρου παίκτη στο τρομή του Παλαμά. Φυσιολογικά θα περιμένουν τη λήξη του ημιχρόνου, καθώς απομένουν μόλις 2 λεπτά της κανονικής διάρκειας για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. 1-2 εδώ στο κέντρο, στο Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο Αντιγόνη Δεσβιώτη. ΑΟ Σαλάνων Ατρόμητος Παλαμά 1-2 με τα γκολ στο 3 από τον Παναγιώτη Ζάγκο, ο Φάρης ο Λουκάς το 18, στο 24 ο Παναγιώτης Ζάγκος το 1-2. Φάουλ κερδίζει ο Ζάρας στην διεκδίκηση με τον Παναγιώτο. Τελευταίες φάσεις του πρώτου ημιχρόνου με τον ΑΟ Σαλάνων να έχει κερδίσει ένα φάουλ κάτω από το κέντρο. Ο Βαγγελάκος αλλάζει την μπάλα με το Μάτα, αυτός παίζει για το Μετούσι, ο Μετούσι για τον Μυριώτη, κάνει κίνηση στην πλάτη του, ο Μετούσι δεν παίρνει μπάλα, ο Μυριώτης για τον Αδάμο, ξανά Μυριώτης προσπαθεί να μπει μες στην περιοχή, βάζει πολύ καλά το σώμα του Κούρκουλας και κερδίζει τη φάση και βγαίνει από την περιοχή. Εξαιρετική αμυντική προσπάθεια από τον πολύπειρο Νίκο Κούρκουλα. Παναγιώτης Ζάγκος ξεπερνάει τον Βαγγελάκο, δέχεται το φάουλ. Η πρώτη κίτρινη κάρτα στο 44 τη δέχεται ο Κώστας Βαγγελάκος στην προσπάθεια να ανακόψει τον Παναγιώτη Ζάγκο. Κούρκουλας έτοιμος να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Δεν έχουμε δει ακόμη από τον τέταρτο διαιτητή, τον κύριο Κοντίνου, δεν ξέρουμε αν υπάρχει η δυνατότητα αυτή των καθυστερήσεων να δείξει. Συνεχίζουμε προς το παρόν. Ο Λάιος ελέγχει την μπάλα, ο Καραμάνης του ζητάει, ο Λάιος με μια προσποίηση αποφεύγει τον Αδάμο, παίζει με τον Κούλπα, ο Κούλπας Καραμάνης, ο γκολκίπερ του Παλαμά αριστερά, ο Λάιος απομακρύνει σε ένα χώρο που ελέγχει ο Βαγγελάκος και πολύ ωραία με το κεφάλι τροφοδοτεί τον Μυριώτη. Αυτός με τον Λουκάη, ξανά Μυριώτης, κερδίζει το φάουλ από τον Ζουμί. Μία από τις τελευταίες, ίσως και τελευταία φάση του ημιχρόνου, εδώ στον σημερινό τελικό του κυπέλλου Ερασιτεχνών, Ανδρέας Γεωργίου. Είμαστε στο 45ο λεπτό, ΑΟ Σαλάνων Ατρόμητος Παλαμά 1-2. Ο Μυριώτης και ο Ζάρας κοντά στην μπάλα σε μια φάση, σε μια καλή θέση θα λέγαμε, βέβαια είναι λίγο μακριά από την εστία του Καραμάνη, όμως μπορεί να υπάρξει και απευθείας εκτέλεση. Ο Ζάρας από ό,τι φαίνεται μάλλον ετοιμάζεται να εκτελέσει το φάουλ αυτό, είναι και ο Μυριώτης κοντά στην μπάλα, αλλά όπως φαίνεται μάλλον ο Ζάρας θα σουτάρει απευθείας. Τελικά ο Μυριώτης εκτελεί απευθείας, κακή εκτέλεση, ξανά Μυριώτης στο τείχος στην μπάλα, κρατάει, παίζει πολύ ωραία μέσα στην περιοχή για τον Μπακρατσά, δεν υπάρχει offside, συνεχίζει τη φάση, κερδίζει όμως ο Ζουμής την προσπάθεια αυτή του Κώστα Μπακρατσά και δίνει συνέχεια στο παιχνίδι. Κι άλλο λάθος, Οικονόμου, νέο λάθος, Ζάγκος, φάουλ τελικά για τον Ζουμί, ήταν μια σειρά λαθών λίγο πριν τελειώσει το πρώτο ημίχρονο, η μπάλα τελικά στα πόδια των παικτών του Ατρομή του Παλαμά με ένα φάουλ από αριστερά που κέρδισε ο Ζουμής. Νίκος Κουρκούλας για τον Κούλπα. Ο Τεντολούρης μάλλον θα πάρει την μπάλα όπως αναμένεται. Τεντολούρης από δεξιά, ξανά Κούλπας. Έρχεται ο Ισούφης να ζητήσει, ο Κούλπας παίζει στον χώρο του κέντρου με τον Λάιο. Αυτός αποφεύγει εξαιρετικά τον Βαγγελάκο και τον Οικονόμου και παίζει μια πάσα για τον Παπαγεωργίου. Πολύ δυνατή όμως. Ήταν εξαιρετική προσπάθεια του Λάιο, ο οποίος απέφυγε δύο αντιπάλους και προσπάθησε να βρει στον χώρο τον Παπαγεωργίου. Δεν ήταν καλή πάσα. Συνέχεια στο παιχνίδι με τον Βαγγελάκο να παίρνει μία ακόμη μπάλα στον χώρο του κέντρου, μία ακόμη μεγάλη μπαλιά για τον Αδάμο, ο οποίος μονομαχεί με τον Κούλπα. Τον κερδίζει ο υψηλός όμως αμυντικός στο Ατρομή του Παλάμα, κρατάει την μπάλα, Κούλπας με αντίπαλο τον Αδάμο, τον αποφεύγει και εδώ σφυρίζει τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου ο διαιτητής Βαγγέλης Γκοντίνος. Τελικός κυπέλλου Ερασιτεχνών, πρώτο ημίχρονο, ΑΟ Σελάνων Ατρόμητος Παλαμά 1-2.
με τα γκολ του Παναγιώτη Ζάγκου στο 3, του Λουκάη στο 18 και του Παναγιώτη Ζάγκου στο 24. Επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά. Επιστρέφουμε στο Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο Αντιγόνη Δρυσβιώτη για το δεύτερο ημίχρονο του κυπέλλου ερασιτεχνών ΕΠΣ Ανδρέας Γεωργίου. ΑΟΣ Ελλάνων Ατρόμητος Παλαμά 1-2 με τα γκολ του Ζάγκου στο 3ο και στο 24ο λεπτό. Ισοφάρισε προσωρινά για την ομάδα του ΑΟΣ Ελλάνων ο Λουκάη. Με μία αλλαγή ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο. Στη θέση του Τεντολούρη ο Θάνος Τριανταφυλόπουλος, ο προπονητής του Ατρομήτου Παλαμά, πέρασε το Μάκη Λόζο, τον πρώτο σκόρερ της φετινής περίοδου της κανονικής διάρκειας πρωταθλήματος, με 30 γκολ. Στη σέντρα ο Ατρόμητος Παλαμά από τον Παναγιώτου στον Ισούφη και στον Κούλπας. Τη θέση του Τολούρη στο αριστερό άκρο της άμυνας πήρε ο Λάιος. Ζουμής κρατάει την μπάλα, παίζει ξανά με το Λάιο, ο οποίος οπισθοχώρησε, ξεκίνησε ως αριστερό χάφ, αλλά με την είσοδο του Λόζου και την αλλαγή του Τεντολούρη παίζει αριστερό μπακ πλέον ο έμπειρος Λάιος. Ισούφης, πρώτη επαφή για τον Λόζο που μόλις μπήκε στο παιχνίδι, παίζει με τον Ζάγκο, ξανά Λόζος κρατάει την μπάλα, παίζει με τον Γκριεζή δεξιά, πολύ ωραία ο Αντωνάκος προσπαθεί να κερδίσει, δεν προλαβαίνει όμως. Το πρώτο πλάγιο του δευτέρου ημιχρόνου για τον Ατρόμητο Παλαμά, από δεξιά όπως επιτίθεται, με τον Νίκο Κούρκουλα. Κούρκουλας, φτάνει η μπάλα στον Παναγιώτου, τα κουνάκια από τον Παπαγεωργίου, Οικονόμου, Μπακρατσάς, Οικονόμου, δεν φτάνει η μπάλα στο Μυριώτη, παρεμβαίνει ο Ισούφης, ο οποίος κάνει αρκετή δουλειά στο χώρο του κέντρου ως αμυντικός χαφ, με πολλές μπάλες κερδισμένες. Ανεβαίνει ο Λάιος, Ζάγκος, ωραία πάσα απέναντι για τον Παναγιώτη, ο οποίος βγήκε εκτός περιοχής, δεν προλαβαίνει, δεν είναι πάσες για έναν παίκτη το στυλ του Παναγιώτου, ένα σέντερφορ κλασικό περιοχής, βρέθηκε δεξιά, δεν πρόλαβε την μπάλα και έτσι αυτή κατέληξε πλάγια. Έτοιμος ο Αντωνάκος να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Έχουμε ξεκινήσει ήδη το δεύτερο ημίχρονο και βρισκόμαστε και 47ο λεπτό με μία ίδια αλλαγή για τον Ατρόμητο Παλαμά. Στα αποδυτήρια έμεινε ο Τεντολούρης και στη θέση του πέρασε ο πρώτος σκόρερ του Ατρομήτου Παλαμά αλλά και ολόκληρο του πρωταθλήματος ΑΕΠΣ, Μάκης Λόζος. Αντωνάκος για τον Μπακρατσά, αυτός για τον Οικονόμου. Η μπάλα φτάνει στο Ζάρα, περιμένει ο Μετούση και τη δέχεται, έχει χώρο ο Μετούση και τον εκμεταλλεύεται. Παίζει με τον Μυριώτη, ο οποίος έχει έρθει στον άξονα, προσπαθεί αριστερά να βρει τον Μπακρατσά, κακή πάσα του Μυριώτη, μπήκε καλύτερα στο παιχνίδι, άνοιξε το σκορ. Μετά το 15ο λεπτό ο ΑΟΣ Ελλάνων ισορρόπησε, κατάφερε να ισοφαρίσει με τον Λουκάη, αλλά επανήλθε ο Ατρόμητος Παλαμά με το σκορ. Μια καλή φάση τώρα με τον Μυριώτη, προσπαθεί να περάσει, δεν είναι όμως η ενέργειά του καλή, τον κόβει ο Ισούφης και πασάρει για τον Κούρκουλα, ο οποίος κάνει μια ωραία προσποίηση. Κριεζής, Ισούφης, βγαίνει τελικά η μπάλα μετά πολλά. Ισούφης κρατάει στο χώρο του κέντρου και πλάγιο, δεν υπάρχει φάουλ για τον διαιτητή Κοντίνο. Αντωνάκος, Βαγγελάκος, Οικονόμου, κρατάει ο Οικονόμου, χάνει πολλά λάθη στο χώρο του κέντρου, νέο φάουλ. Δεν μπορεί έτσι να βρει ρυθμό το παιχνίδι με αρκετά φάουλ και πολλές λάθος πάρει στο χώρο του κέντρου. Κόρνερ. Το πρώτο κόρνερ που κερδίζει στο δεύτερο ημίχρονο ο ΑΟΣ Ελλάνων. Μετούση, Βαγγελάκος, λάθος, Ζάγκος με την μπάλα, παίζει για τον Λόζο, προσπαθεί αυτός να κρατήσει, κερδίζει το φάουλ. Ένα ακόμη φάουλ από τα πολλά που έχουν γίνει στο σημερινό παιχνίδι. Δεν μπορούν οι μέσεις και των δύο ομάδων να κυκλοφορήσουν την μπάλα όπως θα ήθελαν. Ζουμής για τον Παναγιώτη Ζάγκο, μαρκάρεται από τον Οικονόμου, παίζεται. Βαγγελάκος για τον ταχύτατο Αδάμο, ο οποίος κερδίζει ως πριν το Λάιο, έρχεται στη φάση ο Κούλπας, κρατάει ο Αδάμος, προσπαθεί να βρει στήριγμα πάντα Αδάμος, παίζει για τον Λουκάη, γλιστράει αυτός και βγαίνει ο Κούλπας από την άμυνά του. Ζουμής, Παπαγεωργίου, Καραμάνης, μια πάσα στο πουθενά, χωρίς πρόβλημα ελέγχει ο Μάτας και με το κεφάλι παίζει για τον Αντωνάκο. Δεν προλαβαίνει όμως αυτός, φαίνεται μια φαινομενικά εύκολη φάση. Η κεφαλιά του Μάτα δεν μπόρεσε να την ελέγξει ο Αντωνάκος, πλάγιο.
για τον Ατρόμητο Παλαμά με τον Παπαγεωργίου, Λόζος. Από ό,τι φαίνεται ο Λόζος έχει πάει στο κέντρο, αγωνίζεται στον άξονα πίσω από τον Παναγιώτου μαζί με τον Παναγιώτη Ζάγκο και μπροστά από τον Λάιο παίζει ο Ζουμής αριστερά. Έτσι ο πρώτος σκόρερ του φετινού πρωταθλήματος ο Μάκης Λόζος αγωνίζεται ως επιθετικός χαφ πίσω από τον μοναδικό επιθετικό του Ατρομήτου Παλαμά, τον Παναγιώτου. Έτοιμος για την εκτέλεση αυτή το φάουλ ο Λόζος, τον οποίο αναφερόμασταν πριν. Σιγά σιγά παίρνει θέση και ο Παναγιώτου μέσα στην περιοχή. Φτάσαμε στο 50 λεπτό, εκτελεί ο Λόζος στην περιοχή, μπάλα αποκρούει ο Μάτας, κατεβάζει ο Μετούση, κάνει την ατομική προσπάθεια, περνάει τον Ισούφι, παίζει ωραία για τον Λουκάη ξανά Μετούση, εκμεταλλεύει την ταχύτητά του, μπήκε κατά μέτωπο, καλές προϋποθέσεις με τον Μυριώτη, λάθος πάσα όμως. Ο Μυριώτης σήμερα δεν είναι στην καλή του μέχρι τώρα, έχει κάνει αρκετές λάθος ενέργειες, ξανά με την μπάλα παίζει με τον Αντωνάκο, αυτός για τον Μπακρατσά, ξανά Μυριώτης, βγαίνει ωραία στην πλάτη του Κριεζή, πατάει Αντωνάκος, Λουκάη έξω από την περιοχή, ο Μπακρατσάς περνάει ωραία, γυρίζει, κόρνερ. Έγινε μια προσπάθεια αρκετά καλή από τους παίκτες του ΑΟΣ Ελλάδων, κυκλοφόρησαν την μπάλα έξω από την περιοχή, έφτασε αυτή στον Μπακρατσά, προσπάθησε να την γυρίσει, κέρδισε το κόρνερ στο 52ο λεπτό, έτοιμος για μια ακόμη εκτέλεση ο Χάρης Ζάρας. Ψάχνει για την ισοφάριση ο ΑΟΣ Ελλάδων και φαίνεται να το θέλει περισσότερο στο ξεκίνημα αυτό του δεύτερου ημιχρόνου. Ο Ατρόμητος Παλαμά ήδη είναι μπροστά στο σκορ από το πρώτο ημίχρονο και ο Χάρης Ζάρας ετοιμάζεται να εκτελέσει το κόρνερ αυτό. Τρέχει ο Λουκάη να του δώσει βοήθεια, δεν θα τον προτιμήσει, θα φέρει την μπάλα όπως φαίνεται μέσα στην περιοχή. Καλό το κόρνερ, δεν βγαίνει ο Καραμάνης, κεφαλιά προς τα πίσω από τον Κούλπα, ελέγχει ο Βαγγελάκος και παίρνει το νέο κόρνερ. Αυτή τη φορά ο Μυριώτης θα είναι αυτός που θα φέρει την μπάλα μέσα στην περιοχή. Δεύτερο συνεχόμενο κόρνερ για την ομάδα του ΑΟΣ Ελλάδων που πιέζει τώρα στην αρχή του δευτέρου ημιχρόνου. Έτοιμος ο Μυριώτης για την εκτέλεση, 54ο λεπτό. Ο Θωμάς Μυριώτης στην μπάλα να φέρει μία ακόμη φορά μέσα στην περιοχή με το αριστερό. Μυριώτης, καλή είναι η εκτέλεση, περνάει από όλους και τελικά και από τον Καραμάνη αλλά και από τους υπόλοιπους αμυντικούς και επιθετικούς και καταλήγει out. Καραμάνης γρήγορα και έξυπνα βρίσκει το ζουμί που δεν έχει αντίπαλο, κερδίζει αρκετά μέτρα από αριστερά, παίζει με τον Ζάγκος για τον Λόζο, κάνει αυτό στο κοντρόλ, βρίσκει τον Παναγιώτο, δεν προλαβαίνει να πάει στην μπάλα και η σημαία του επόπτη Κοτούλα, του βοηθού Κοτούλα έμεινε κάτω. Δεν ξέραμε αν τελικά πήγαινε στη φάση ο παίκτης αν θα υπήρχε offside. Μυριώτης στην ατομική προσπάθεια, περνάει ωραία, δεύτερο αντίπαλο, κερδίζει το φάουλ από τον Κριεζή. Η δεύτερη κίτρινη κάρτα, μετά την πρώτη κίτρινη κάρτα που αντίκρισε στο πρώτο ημίχρονο, η δεύτερη κίτρινη κάρτα που αντιμετωπίζει ο Κριεζής σε μαρκάρισμα στο Μυριώτη, την πρώτη την είχε δεχθεί στο 44 ο Βαγγελάκος σε μαρκάρισμα το οποίο είχε κάνει. Η δεύτερη κίτρινη κάρτα είναι στον Κριεζή από τον Μυριώτη στο 56ο λεπτό. Ζάρας πολύ καλά φέρνει την μπάλα μέσα στην περιοχή, βγαίνει ο Καραμάνης, διώχνει με τις γροθιές για να αποφύγει, δεν ριψοκινδυνεύει απολύτως τίποτα. Καλή ήταν η εκτέλεση του Ζάρα, όμως ο Καραμάνης με γροθιές έχει την μπάλα πλάγιο out με τούση. Ψάχνει να βρει συμπαίκτη του, φέρνει την μπάλα δυνατά μέσα στην περιοχή, πηδάει ο Οικονόμου, δεν τη βρίσκει. Αυτή φτάνει στον Μπακρατσά, σουτάρει από μακριά, κόντρα ξανά Μπακρατσάς, πάσα για τον Αδάμο, ο οποίος σκοράρει όμως από ό,τι φαίνεται από καταφανή θέση offside. Σωστά ο βοηθός Στακόπουλος σίγουρα στη σημαία, δεν μετράει τον γκολ αυτό για τον ΑΟΣ Ελλάδων στο 58ο λεπτό, όταν ο Μπακρατσάς βρήκε τον Παναγιώτη Αδάμου, αλλά από καθαρή θέση offside αυτός έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Καραμάνιου. Λάιος έτοιμος και για τη δική του αλλαγή, την πρώτη αλλαγή του ΑΟΣ Ελλάδων, ο Λάμπρος Καλογεράκης δίνει τις τελευταίες οδηγίες στο Θωμά Γιωργατζά που αναμένεται να περάσει το παιχνίδι. Προς το παρόν έχουμε συνέχεια με τον Αδάμο από αριστερά, κερδίζει το φάουλ από τον Ισούφι και ίσως τώρα γίνει η αλλαγή για την ομάδα του ΑΟΣ Ελλάδων στο 60ο λεπτό, έχουμε φτάσει πλέον.
να δούμε ποιος θα βγει από τον αγωνιστικό χώρο για να περάσει ο Θωμάς Γιοργατζάς, ένας παίκτης ο οποίος έχει αρκετές επιθετικές αρετές, αριστερό πόδι μάλλον θα πάρει τη θέση κάποιου πλάγιο, ίσως του Μπακρατσά, ο Αδάμος λίγο δύσκολα. Θα ψάχνουμε να βρούμε, ίσως ο Λάμπρος Καλογεράκης τελικά επιλέξει να μην βγάλει επιθετικό παίχτη, να βγάλει κάποιον αμυντικό, να δούμε και να αλλάξει το σχηματισμό στην άμυνα. Προς το παρόν ο Χάρης Ζάρας ετοιμάζεται μαζί με τον Μυριώτη να εκτελέσουν το φάουλ αυτό που έχει Ζάρα στην εκτέλεση. Δεν είναι άσχημη, προλαβαίνει όμως τελευταία στιγμή ο Κούρκουλας και παραχωρεί ένα νέο κόρνερ. Δεν θα γίνει ακόμη η αλλαγή του Γιοργατζά. Στην εκτέλεση του κόρνερ ο Μυριώτης. Θα περιμένουμε και αυτή τη φάση. Ο Μυριώτης ζητάει την μπάλα, ο Ζάρας. Ο Μυριώτης όμως δεν του δίνει την πάσα, έτοιμος να εκτελέσει. 60 λεπτό σε ένα ακόμη κόρνερ από τα πολλά. Καλό το κόρνερ του Μυριώτη, περνάει η μπάλα, γυρίζει πάνω, παίζει, τελικά γκολ. Τελικά στο γύρισμα αυτό του Μπακρατσά αποκρούει πάνω στη γραμμή ο Παπαγεωργίου, όμως ο βοηθός Στακόπουλος φεύγει στη σέντρα. 2-2 για τον ΑΟΣ Ελλάνων στο 62ο λεπτό. Με το γύρισμα αυτό του Μπακρατσά πάνω στη γραμμή προσπάθησε να διώξει ο Παπαγεωργίου, όμως ο βοηθός είδε γκολ και ο διαιτητής Γκοντίνος δέχεται την απόφασή του στο 63ο λεπτό. ΑΟΣ Ελλάνων Ατρόμητος Παλαμά 2-2. Ένα γκολ που προήρθε από τα αρκετά κόρνερ τα οποία κέρδισε η ομάδα του ΑΟΣ Ελλάνων. Τελικά η μπάλα έφτασε στην περιοχή αριστερά, προσπάθησε να τη γυρίσει ο Μπακρατσάς, πήρε μια περίεργη τροχιά η μπάλα, έφτασε στο τέρμα. Ο Παπαγεωργίου όταν την απέκρουσε ήταν εντός εστίας. Ο βοηθός Στακόπουλος είδε γκολ και ο διαιτητής Γκοντίνος δεν είχε παρά να το υποδείξει. Έτσι το μάτερ έχετε πάλι στα ίσια στο 64ο λεπτό. ΑΟΣ Ελλάνων Ατρόμητος Παλαμά 2-2. Νέο ενδιαφέρον στο παιχνίδι με την ισοφάριση αυτή. Φαινόταν από την αρχή του δευτέρου ημιχρόνου ότι ο ΑΟΣ Ελλάνων θα ψάξει να ξαναμπεί στο παιχνίδι. Κέρδισε κάποιες μονομαχίες στο χώρο του κέντρου, είχε κόρνερ αρκετά και από τις δύο πλευρές. Τελικά από ένα τέτοιο κόρνερ δημιουργήθηκε φάση για την ισοφάριση. Ο Βαγγελάκος έτοιμος για το φάουλ στο χώρο του κέντρου. Παίζει με τον Λουκάη, αυτός προσπαθεί να βρει με τη μία τον Μπακρατσά. Χάνει την μπάλα τελικά ο Μπακρατσάς σε θέση βολής. Η πάσα του όμως δεν είναι καλή. Έχασε την μπάλα ο Παπαγεωργίου, όμως ο Μπακρατσάς δεν κατάφερε να υποφεληθεί. Πήγε να περάσει μια πάσα, αυτή δεν ήταν η καλύτερη. Η μπάλα στα χέρια του Καραμάνη, καθώς βαδίζουμε για το 65ο λεπτό. ΑΟΣ Ελλάνων Ατρόμητος Παλαμά 2-2. Λάιος για τον Κριεζή στο χώρο του κέντρου. Δεξιά είναι ο Κούρκουλας, κάνει μια μεγάλη μπάλα για το Ζάγκο, όμως εύκολα αυτή καταλήγει στα χέρια του Κουτσόπουλου χωρίς πρόβλημα, ο οποίος θα δώσει συνέχεια στο παιχνίδι με ένα βολέ. Παίρνει την μπάλα προς την περιοχή του Ατρομήτου Παλαμά, Κούλπα στην πρώτη κεφαλιά, Ζουμί στη δεύτερη, ο Οικονόμου κατεβάζει, ο Βαγγελάκος παίζει με τον Μπακρατσά, ο οποίος έχει ανεβάσει την απόδοσή του στο δεύτερο μήχρονο από αριστερά, έτοιμος για μια ακόμη σέντρα. Εξαιρετική, φανταστική απόκριση στο Καραμάνι, στο πλασέ του Μυριώτη. Η εξαιρετική σέντρα του Μπακρατσά στο 66. Ο Μυριώτης χάνεται από τους αμυντικούς του Ατρομήτου Παλαμά. Εξαιρετική επέμβαση του Ηλία Καραμάνι, κρατάει το 2-2. Μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για τα ΑΟΣ Ελλάνων να πάρει κεφάλι στο σκορ, αλλά ο Ηλίας Καραμάνης αντέδρασε ιδανικά στο πλασέ του Μυριώτη μετά από την εξαιρετική σέντρα του Μπακρατσά. Σε ένα ακόμη κόρνερ ο Χάρης Ζάρας, ενώ έχει ανεβάσει την πίεσή του αρκετά ο ΑΟΣ Ελλάνων, εκτελεί ο Ζάρας, αποκρούει ο Κούλπας, η μπάλα έξω από την περιοχή, μονομαχεί ο Λόζος με τον Λουκάη, έρχεται ο Μετούση, κάνει την κόντρα, στην αντεπίθεση ο Ατρόμητος Παλαμά, σε θέση offside ο Λόζος. Όταν η μπάλα έφτασε στον επιθετικό του Ατρομήτου Παλαμά, σε θέση offside, τον υποδεικνύει ο Πέτρος Κοτούλας. Σταματάει έτσι αυτή η αντιπίθεση, η οποία ξεκίνησε με ιδανικές συνθήκες, όμως η πάσα του Παναγιώτου δεν ήταν τόσο γρήγορη και εύστοχη και υποδείχθηκε σε θέση offside ο Λόζος. Η συνέχεια στο παιχνίδι με το offside το οποίο εκτελεί ο Χάρης Ζάρας. Είχε ανέβει όλη η άμυνα του ΑΟΣ Ελλάνων σε αυτή την
επίθεση, όμως η πάσα του Παναγιώτου δεν ήταν η καλύτερη και ο Λόζος υποδείχθηκε σε θέση offside. Λουκάη παίζει πολύ ωραία για το Μυριώτη μέσα στην περιοχή, σουτάρει αυτός. Ο Κούρκολας με το σώμα εξουδετερώνει το σουτ του Μυριώτη, δημιουργεί φάσεις, είναι σαφώς πιο επικίνδυνος πλέον ο ΑΟ Σελάνου στις επιθέσεις του, δημιουργεί φάσεις. Πριν από 2 λεπτά ο Καραμάνης αντέδρασε θαυμάσια στο πλασέ του Μυριώτη εξ επαφής και τώρα με μία ακόμη φάση ο Μυριώτης προσπάθησε να απειλήσει. ΑΟ Σελάνου ξανά στην επίθεση με τον Μετούση. Κρατάει αυτός την μπάλα, προσπαθεί να αποφύγει το Ζάγκο. Μετούση, ωραία για τον Μυριώτη. Βαγγελάκος, Οικονόμου, Αντωνάκος, έχει δίπλα του τον Μπακρατσά, από τον οποίο δημιουργήθηκαν οι περισσότερες φάσεις. Αυτός παίζει για τον Αδάμο όμως, χωρίς κανένα πρόβλημα, η μπάλα καταλήγει out. Η πάσα του Αντωνάκου για τον Αδάμο, εξουδετέρωσε εύκολα ο Κούλπας. Με out θα συνεχιστεί, έχουμε φτάσει ήδη στο 70ο λεπτό, 2-2, ένας χορταστικός τελικός από πλευράς γκολ εδώ στο Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο Αντιγόνη Δεσβιώτη. Παναγιώτου, μία πάσα για τον Παπαγεωργίου, αρκετά μακριά η μπάλα, μαζεύει ο Κουτσόπουλος και παίζει γρήγορα για τον Μπακρατσά, αυτός για τον Αδάμο, κρατάει Αντωνάκος. Έχει ανεβάσει αισθητά ρυθμούς ο ΑΟ Σελάνων, ψάχνει το τρίτο γκολ, μία ακόμη σέντρα από τον Μπακρατσά, χωρίς πρόβλημα ο Καραμάνης τελειώνει τη φάση και δίνει στο Ζάγκο. Πάνω κάτω η μπάλα τώρα, έχει ανοίξει το παιχνίδι, καθώς έχουμε μπει στο τελευταίο 20 λεπτό. Ζάγκος, Λόζος, Ζουμής, μαρκάρεται από τον Λουκάη, περνάει ωραίο Ζουμής, παίζει με τον Παναγιώτου, βγαίνει και στην πλάτη της άμυνας Παναγιώτου για τον Παπαγεωργίου μέσα στην περιοχή, τελικά κόρνερ υποδεικνύεται. Στην προσπάθεια αυτή του Παπαγεωργίου, ο οποίος από δεξί μπακ βρέθηκε ως επιθετικός στην περιοχή του ΑΟ Σελάνων, κέρδισε το κόρνερ. Μετά από μεγάλο χρονικό διάστημα ο Ατρόμητος Παλαμά βγαίνει στην επίθεση και κερδίζει ένα κόρνερ με τον Μάκη Λόζο, έτοιμος να το εκτελέσει από αριστερά, όπως επιτίθεται η ομάδα του Θάνου Τριανταφυλόπουλου. Έτοιμος για την εκτέλεση του κόρνερ αυτή ο Λόζος στο 71ο λεπτό. Φέρνει την μπάλα στην περιοχή ο Λόζος, κεφαλιά του Ισούφη. Μία ακόμη καλή ευκαιρία στο 72ο λεπτό, κεφαλιά του Ισούφη από πολύ καλή θέση. Η μπάλα λίγο out από το δεξί κάθετο δοκάρι του Κουτσόπουλου. Απαντάει στην ευκαιρία του Μυριώτη ο Ατρόμητος Παλαμά με την κεφαλιά αυτή του Ισούφη που έφυγε λίγο out από το δεξί κάθετο δοκάρι του Δημήτρου Κουτσόπουλου. Παραμένει το 2-2. Μπήκαμε στο 73ο λεπτό και ο Δημήτρης Κουτσόπουλος ετοιμάζει να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Κουτσόπουλος στο χώρο του κέντρου, ο Κριεζής, ο Λόζος, τα κουνάκι δεν περνάει, ξανακερδίζει όμως ο επιθετικός και κάνει χέρι, το οποίο υποδεικνύει ο ιδιοκτητής Γκοντίνος. Ξανακερδίζει ο επιθετικός του Ατρομήτου Παλάμα, όμως χρησιμοποίησε το χέρι του και συνέχεια στο παιχνίδι θα δώσει ο Βαγγελάκος. Αντωνάκος. Ξανά Αντωνάκος, βρίσκει τον Μπακρατσά, ο οποίος παίζει πολύ ωραία με τον Οικονόμο, αυτός προσπαθεί να βρει τον Αντωνάκο. Το τάκλιν όμως του Κούρκουλα είναι πολύ καλό, κόβει σε πλάγιο out, μένει στο έδαφος ο Αντωνάκος, δεν είναι όμως κάτι σοβαρό, θα σηκωθεί. Στο δεύτερο ημίχρονο οι ατομικές ενέργειες και οι προσπάθειες του Κώστα Μπακρατσά ήταν αυτές που βοήθησαν αρκετά τόσο να φτάσει η ομάδα στην ισοφάριση, αλλά να έχει περισσότερη επιθετικότητα. Μπορεί να χαρακτηριστεί ο καλύτερος μέχρι στιγμής παίχτης του ΑΟ Σελάνων, έστω και αν σκόρερ ήταν ο ίδιος, από δική του προσπάθεια η μπάλα ουσιαστικά πέρασε τη γραμμή. Το γκολ θα χρεωθεί σε αυτόν, γιατί όταν απέκρουσε ο Παπαγεωργίου ήταν ήδη η μπάλα στον εντός τέτοιους. Μία ακόμη αλλαγή για τον Ατρόμητο Παλαμά. Στη θέση του Ζουμί, στο 74ο λεπτό, στη θέση του Ζουμί μπαίνει ο Άγγελος Αδαμόπουλος, ένας παίκτης μέσο αμυντικός, ο οποίος αποκτήθηκε από τον Νάο Φίλου στην αρχή της χρονιάς για τον Ατρόμητο Παλαμά. Θέλει πιο πολύ να βοηθήσει, όπως φαίνεται, τη μεσαία γραμμή ο προπονητής του Ατρομήτου Παλαμά, να ελέγξει εκεί τον χώρο, γιατί ο ΑΟ Σελάνων
έχει καταφέρει να κερδίσει τη μάχη στο χώρο του κέντρου και να δημιουργήσει φάσεις στο δεύτερο ημίχρονο. Γι' αυτό πέρασε και ο Άγγελος Αδαμόπουλος να βοηθήσει στην ανάπτυξη της ομάδας αλλά και στον ανασταλτικό τομέα. Ωραία πάσα του Κούρκουλα για τον Παναγιώτη Ζάγκο. Αυτός με τον Αδαμόπουλο προσπαθεί να βρει το Λόζο, κερδίζει ο Οικονόμου, ο Βαγγελάκος, Μυριώτης. Από δεξιά παίζει το 1-2 με τον Λουκάη, αυτός δεν κάνει καλό κοντρόλ. Ο Κριεζής βγαίνει πολύ ωραία στην μπάλα και προλαβαίνει. Κούρκουλας, ο οποίος ήρθε ξανά από αριστερά, αλλάζει αμοιβαία θέση ο Πολύπυρος αρχηγός στο ατρωμί του Παλαμά. Κούρκουλας για τον Ζάγκο, Μετούση, πολύ ωραία για τον Παναγιώτη Αδάμου, ο οποίος παίζει για τον Μπακρατσά στη μονομαχία αυτός με τον Ιουσούφη. Κερδίζει μία ακόμη μονομαχία ο Μπακρατσάς και τελικά παρεμβαίνει ο Κούλπας και παραχωρεί πλάγιο. Πλησιάζουμε προς το 80 λεπτό. Στα τελευταία λεπτά του τελικού του κυπέλλου Ερασιτεχνών της ΕΠΣ, Ανδρέας Γεωργίου εδώ στο Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο Αντιγόνη Δρεσβιώτη, 2-2 με τον Παναγιώτη Ζάγκο να ανοίγει το χορό των γκολ στο 3, να απαντάει ο Λουκάης στο 18, στο 24 ξανά ο Παναγιώτης Ζάγκος να στέλνει την μπάλα στα δίχτυα και να γράφει το 1-2 για να έρθει το γκολ του Μπακρατσά. Η μπάλα είχε περάσει την γραμμή και να φέρει το μάτς στα ίσα στο 63. Έτσι πλέον στο τελευταίο δεκάλεπτο του τελικού 2-2 και ο Κούρκουλας αναμένεται να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι με το φάουλ αυτό περίπου στην μεσαία γραμμή. Κούλπας για τον Ιουσούφη. Ιουσούφης για τον Κριεζή. Κούλπας ετοιμάζεται για την μεγάλη πάσα προς τον Λάιο, προσπαθεί αυτός να πάρει την κεφαλιά. Στο έδαφος ο Μετούση, δεν σφυρίζει ο διαιτητής Γκοντίνος, διακόπτεται το μάτς καθώς ο αμυντικός του ΑΟΣ Ελλάνου, ο Ερβής Μετούση, βρίσκεται στο έδαφος. Δεν αντιμετωπίζει όμως κάποιο σοβαρό πρόβλημα με τους. Θα δοθεί συνέχεια με το fair play του Παναγιώτη να γυρίζει την μπάλα στο Κουτσόπουλο. Συνέχεια στο παιχνίδι αυτός αριστερά για τον Αντωνάκο. Στην τελική ευθεία του παιχνιδιού πλέον οι δύο ομάδες στο 2-2 με αρκετή προσπάθεια ιδιαίτερα από τον ΑΟΣ Ελλάνων στο δεύτερο ημίχρονο για να φτάσει στην ισοφάριση. Τώρα όσο πλησιάζουμε προς τη λήξη δεν παίρνει κάποια ομάδα το ρίσκο, είναι φυσιολογικό αυτό, έτσι. Δεν αποκλείεται και μία παράταση γιατί το 2-2 προς το παρόν φέρνει τις δύο ομάδες σε ισορροπία και δεν ξέρουμε αν κάποια τελικά μετά από πολλές μονομαχίες κερδίζει φάουλα ο Ατρόμητος Παλαμά με τον Παναγιώτο. Ποια ομάδα θα επιδιώξει το τρίτο γκολ, η οποία θα τη φέρει και αγκαλιά με το κύπελο. Όμως σε τέτοιες περιπτώσεις και όταν το σκορ είναι ισόπαλο, πιο πολύ οι ομάδες προσέχουν να μην δεχθούν γκολ παρά να πετύχουν. Κούρκουλας, Κούλπας, ξανά Κούρκουλας. Σε αργούς ρυθμούς πλέον ο τελικός, είναι φυσιολογικό, φτάνουμε προς το τέλος. Οι ομάδες έχουν καταναλώσει αρκετή ενέργεια. Παπαγεωργίου παίζει με τον Κριεζή, αυτός πάλι την μπάλα πίσω στον Κούρκουλα, ο οποίος δίνει στο Λόζο, λάθος του Λόζου, κερδίζει ο Οικονόμου. Για να δούμε, προσπαθεί να βρει τον Παναγιώτη Αδάμου, κακή πάσα. Ήταν σε καλή φάση για ανάπτυξη αυτή ο Γιώργος Οικονόμου, όμως η πάσα του για τον Παναγιώτη Αδάμου δεν ήταν η καλύτερη. Χάθηκε η ευκαιρία αντεπίθεσης. Κούρκουλας για τον Παναγιώτη Ζάγκο. Ζάγκος για τον Κριεζή. Κριεζής για τον Παπαγεωργίου. Ιουσούφης. Ζάγκος. Κούρκουλας. Λόζος δέχεται την μπάλα ανάμεσα στις γραμμές, περνάει το Βαγγελάκο, Λόζος για τον Λάιο, αυτός ξανά για τον Λόζο, γίνεται η σέντρα, ο Παναγιώτα από κανονική θέση, η μπάλα στα δίχτυα. Η σέντρα στο 81ο λεπτό, η σέντρα από τον
Παναγιώτη Ζάγκο, ο Παναγιώτου μπαίνει στη φάση, να δούμε σε ποιον θα χρεωθεί το γκολ, δεν φαίνεται να βρίσκει την μπάλα, αυτή καταλήγει στα δίχτυα και έτσι ο Ατρόμητος Παλαμά παίρνει ξανά το προβάδισμα στο σκορ, 2-3 με τον γκολ αυτό, το οποίο μπορεί να χρεωθεί στον Παναγιώτου. Δεν ξέρουμε σίγουρα αν άγγιξε την μπάλα, όμως μετά τη σέντρα του Λόζου αυτή βρήκε και στο χορτάρι και κατέληξε στα δίχτυα του Κουτσόπουλου. Έτσι φτάνουμε στο 2-3, 8 λεπτά πριν τη λήξη της κανονικής διάρκειας του αγώνα. Η πιθανότητα παράθεσης πλέον απομακρύνεται, όμως σε κόντρα στον αγώνα και κόντρα στις φάσεις τις οποίες δημιούργησε ο Άσελαν, ο οποίος φαινόταν στο δεύτερο μήχρονο να ελέγχει το μάτς, ήρθε αυτό το τρίτο γκολ για τον Ατρόμητο Παλαμά, που πλέον τον φέρνει όλο και πιο κοντά στην κατάκτηση ενός τροπαίου, το οποίο είχε κερδίσει αρκετές φορές τα τελευταία χρόνια. Ετοιμάζεται τελικά η αλλαγή για τον Άσελαν με τον Μπακρατσά να περνάει, με τον Γιωργατζά να περνάει στο 83 στη θέση του Αντωνάκου. Βγαίνει ένας αμυντικός, μπαίνει ένας επιθετικός. Ο Λάμπρος Καλογεράκης παίζει και το τελευταίο του χαρτί, όπως φαίνεται, στην προσπάθεια να ισοφαρίσει. Για τρίτη φορά κατάφερε 2 φορές να ισοφαρίσει ο Άος Ελλάνων με τον Λουκάη και με τον Μπακρατσά, και τώρα θα προσπαθήσει και μία τρίτη, ενώ απομένουν 7 λεπτά για τη λήξη της κανονικής διάρκειας του αγώνα. Άος Ελλάνων Ατρόμητος Παλαμά 2-3. Αδάμος, Λουκάη, έξω από την περιοχή ο Μυριώτης, προσπαθεί να περάσει ανάμεσα από πολλούς παίκτες, δεν τα καταφέρνει. Παναγιώτου κερδίζει το φάουλο από τον Οικονόμου και κίτρινη κάρτα στον Οικονόμου, η δεύτερη που βλέπει ποδοσφαιριστής του Άος Ελλάνων μετά τον Βαγγελάκο στο 44, και ο Οικονόμου στο 84 βλέπει κίτρινη κάρτα για το μαρκάρισμα αυτό στον Παναγιώτου. Όλο και πιο κοντά πλέον στην κατάκτηση του κυπέλλου η ομάδα του Θάνου Τριανταφυλόπουλου, η οποία αναμένεται, αν τελικά μείνει αυτό το 2-3, να κάνει το double, γιατί ήδη στο πρωτάθλημα μέσα στο γήπεδο έχει κερδίσει την πρώτη θέση και είναι πρωταθλήτρια. Εκκρεμεί η ένσταση της Δόξας Μασχολουρίου. Αν καταφέρει να πάρει και το κύπελλο, ο Ατρόμητος Παλαμά θα κάνει το double. Κούλπας για τον Παναγιώτου, χαμηλά η σημαία του βοηθού Κουτούλα. Λάιος Αδαμόπουλος παίζει για τον Παπαγεωργιού, δεν περνάει η μπάλα. Βαγγελάκος κρατάει το φάουλ από τον Αδαμόπουλο. Μεγάλη πάσα του Βαγγελάκου για τον Αδάμου, πολύ καλή στην πλάτη του Ισούφη. Ο Αδάμος με τον Ισούφη στο 1-1 γυρίζει την μπάλα στον Μυριώτη, αυτός παίζει με τον Αδάμο. Από αριστερά ο Αδάμος κάνει τη σέντρα, Μυριώτης μες στην περιοχή. Προσπαθεί να κάνει μια ενέργεια παρατραβηγμένη και τελικά κάνει και το φάουλο. Ήταν δύσκολο αυτό που προσπάθησε να κάνει ο Θωμάς Μυριώτης, με 2-3 αντεπάλους δίπλα του. Πήγε να ξεφύγει και να δημιουργήσει φάση, δεν τα κατάφερε, κέρδισε και το φάουλ η ομάδα του Ατρομήτου Παλαμά, και ο γκολκίπερ Καραμάνης ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια. Στην τελική ευθεία πλέον για το τελευταίο σφύρισμα του διαιτητή Κοντίνου, Κούρκουλας με μεγάλη πάσα για τον Παναγιώτου, κατεβάζει αυτός με αντίπαλο το Ζάρα. Λόζος, ξανά Ζάρα στη φάση, κερδίζει. Μυριώτης, περνάει μπάλα, Λουκάη, Μυριώτης, η πάσα του για τον Αδάμου με πολύ φάλτσο, δεν προλαβαίνει, και τελικά τι δείχνει ο διαιτητής Κοντίνος. Στη φάση ήταν ο Αδάμος με τον Ισούφη, διεκδίκησαν την μπάλα, μάλλον πρέπει να έχει δείξει out, δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι έδειξε ο διαιτητής Κοντίνος, και ενώ έχουμε φτάσει στα τελευταία λεπτά της αναμέτρησης, στο έδαφος ο Αδάμος, τη διεκδίκηση αυτή με τον Μετούση, out έχει δείξει ο διαιτητής του αγώνα, δεν υπάρχει κάτι, απλά περιμένει να σηκωθεί ο Αδάμος, ο οποίος σηκώνει τελικά και δέχεται και κίτρινη κάρτα, προφανώς για διαμαρτυρία, μία ακόμη κίτρινη κάρτα, την τρίτη που δέχεται παίκτης του Άος Ελλάνων, και συνέχεια στο παιχνίδι, ενώ έχουμε φτάσει στο 86ο λεπτό, εδώ στο Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο Αντιγόνη Δεσβιώτη, Άος Ελλάνων Ατρόμητος Παλαμά 2-3. Καραμάνης έτοιμος να δώσει συνέχεια, Κούρκολας, μία ακόμη μεγάλη πάσα για τον Παναγιώτου, αυτός με το Ζάρα, κατεβάζει για τον Ζάγκο.
Παναγιώτης Αδαμόπουλος, Λάιος, Παναγιώτου, ο Ζάρας μαρκάρει στη φάση, κερδίζει το πλάγιο ο Ατρόμητος Παλαμά, Λάιος από αριστερά, έτοιμος να παίξει για τον Λόζο, μέσα στην περιοχή ο Λόζος, αποφεύγει το μάτα τέτα-τέτ με τον Κουτσόπουλο, γυρίζει, πέναλτι. Στην προσπάθεια του Κουτσόπουλου να σταματήσει τον Λόζο, ο διαιτητής Γκοντίνος δείχνει πέναλτι για τον Ατρόμητο Παλαμά και κίτρινη κάρτα στον πολύπειρο γκολκίπερ του ΑΟΣ Ελλάνων, τον Δημήτρη Κουτσόπουλο. Έτσι, στο 89 έχει την ευκαιρία να πάρει προβάδισμα 2 γκολ ο Ατρόμητος Παλαμά και ουσιαστικά να σφραγίσει τη νίκη και να κάνει δικό του το κύπελο για μία ακόμη χρονιά. Εκτελεστής του πέναλτι ο παίκτης που το κέρδισε, ο Μάκης Λόζος, απέναντι στο Δημήτρη Κουτσόπουλο, ο οποίος υπέπεισε στο πέναλτι. Ο Γκοντίνος δίνει το ok, Λόζος 2-4. Ο Ατρόμητος Παλαμά πλέον είναι η ομάδα η οποία θα σηκώσει το κύπελο Ερασιτεχνών ΕΠΣ Ανδρέας Γεωργίου, κερδίζοντας εδώ στον τελικό, στο Δημοτικό Κέντρο Αντιγόνη Δεσβιώτη, με 2-4 τον ΑΟΣ Ελλάνων. Να θυμίσουμε γρήγορα τα γκολ. Στο 3 ο Παναγιώτης Ζάγκος άνοιξε το σκορ, ισοφάρισε ο Λουκάης στο 18, στο 24 ξανά ο Παναγιώτης Ζάγκος το 2-2, το 2-1 συγγνώμη, στο 63 το 2-2 ο Μπακρατσάς, το 2-3 στην σέντρα του Παναγιώτου. Παναγιώτου πρέπει να βρει την μπάλα στο 82 λεπτό και στο 90 με εκτέλεση πέναντι ο Μάκης Λόζος έγραψε το τελικό 2-4, ΑΟΣ Ελλάνων Ατρόμητος Παλαμά 2-4. Έτοιμος για τη σέντρα ο Θωμάς Μυριώτης, Βαγγελάκος, Οικονόμου, τυπική διαδικασία πλέον τα υπόλοιπα λεπτά του παιχνιδιού. Οικονόμου αποφεύγει τον Παναγιώτου, κρατάει την μπάλα, παίζει για τον Αδάμο, δεν περνάει μπάλα χέρι. Μία ακόμη κίτρινη κάρτα, όσοι κίτρινες κάρτες δεν είχαμε στο πρώτο ημίχρονο, τις είδαμε στα τελευταία λεπτά του δευτέρου ημιχρόνου. Μία ακόμη κίτρινη κάρτα για παίκτη του Ατρομήτου Παλαμά αυτή τη φορά, του Κριεζή, έτοιμος να εκτελέσει το φάουλ αυτό από αριστερά. Ο Μπακρατσάς παίζει με τον Οικονόμου, ξανά Μπακρατσάς για τον Αδάμου, κόρνερ για τον ΑΟΣ Ελλάνων, τελευταία προσπάθεια να μειώσει το σκορ. 2-4 επαναλαμβάνουμε εδώ στον τελικό του κυπέλου Ερασιτεχνών της ΕΠΣ, ΑΟΣ Ελλάνων Ατρόμητος Παλαμά 2-4. Εκτελεί ο Ζάρας, αποκρούει ο Κούλπας στο σουτ του Αδάμου μέσα από την περιοχή, απελπιστικά out, τελειώνει και αυτή η φάση χωρίς καμία συνέπεια για την ομάδα του Ατρομήτου Παλαμά. Ένα σουτ του Αδάμου αρκετά out και στα τελευταία λεπτά πλέον περιμένουμε απλά το σφύριγμα του διαιτητή Γκοντίνου για να επικυρωθεί η νίκη αυτή, για να πάρει ένα ακόμη κύπελο στη συλλογή του ο Ατρόμητος Παλαμά, ο πολυνίκης αυτούς του θεσμού. Η μπάλα μετά την εκτέλεση φάουλ του Καραμάνη φτάνει στο 4-3. Εδώ τα γκολ μπαίνουν βροχή, έχουμε πλέον μπει στις καθυστερήσεις, ωστόσο ο Λουκάη μετά από την πάσα που έγινε με κοντινό πλασέ μειώνει σε 4-3 στις καθυστερήσεις και πλέον νέο ενδιαφέρον στο παιχνίδι, δεν ξέρουμε πόσο έχουμε ακόμη, δεν έχουμε δει από τον τέταρτο διαιτητή τον κύριο Γκοντίνο. Ο Λουκάη κάνει το μάτς, φέρνει το μάτς στο 3-4 και πλέον υπάρχει ένα μικρό θρίλερ εδώ στο Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο, στον τελικό του κυπέλλου Ερασιτεχνών, μετά το 3-4 του Λουκάη. Κουτσόπουλος έτοιμος να φέρει την μπάλα μέσα στην περιοχή, φυσικά και βιάζεται πλέον ο ΑΟΣ Ελλάνων με το δικό μας ρολόι. Στο 93 ο Λουκάη έκανε το 3-4 και μια νέα προσπάθεια για τον Ατρόμητο Παλαμά, για τον ΑΟΣ Ελλάνων, συγγνώμη, αποκρούει ο Λάιος. Ο Γιωργατζάς από δεξιά παίζει για τον Λουκάη, περνάει μπάλα στον Οικονόμου, πλασάρει, ο Ισούφης αποκρούει, καλό το πλασέ του Οικονόμου, η μπάλα πήγαινε στην εστία και ο Κούλπας μένει στο έδαφος. Μετά το πλασέ αυτό του Οικονόμου θα μπορούσε να τη χαρακτηρίσει κάποιος ευκαιρία, ήταν καλό το σουτ προς την εστία του Καραμάνη, όμως βρήκε η μπάλα στον Ισούφη και ο Κούλπας είναι στο έδαφος αυτή τη στιγμή. Νέα καθυστέρηση στον τελικό, δεν ξέρει
δεν ξέρει κανείς ακριβώς πόσο θέλει για την λήξη. Από ό,τι φαίνεται, από ό,τι είδαμε από τις κινήσεις του τέταρτου διαιτητή, μάλλον ίσως είναι η τελευταία φάση αυτή του τελικού. 3-4, 7 γκολ εδώ στο κύπελο Ερασιτεχνών, στον τελικό μεταξύ του ΑΟΣ Ελλάνων και του Ατρωμίτου Παλαμά. Να θυμίσουμε με τη σειρά τα γκολ: Παναγιώτης Ζάγκος το 0-1, ο Λουκάη το 1-1, 1-2 ξανά από τον Παναγιώτη Ζάγκο, 2-2 από τον Κώστα Μπακρατσά, 2-3 από τον Παναγιώτου, 2-4 εκτέλεση πέναλτι του Λόζου, 3-4 από τον Λουκάη. 7 γκολ δεν είναι ό,τι πιο συνηθισμένο σε έναν τελικό κυπέλου ανάμεσα στις δύο από τις καλύτερες, αν όχι οι καλύτερες ομάδες του τοπικού ποδοσφαίρου, οι οποίες και σε ένα μάτς έπαιξαν όλη τη χρονιά στο πρωτάθλημα, με το 2-1 που κέρδισε ο Ατρόμητος Παλαμά στην έδρα του κόντρα στον ΑΟΣ Ελλάνων και ανέβηκε η κατηγορία. Τελικά σηκώνεται ο Κούλπας μετά την φάση αυτή, να δούμε πώς θα συνεχιστεί το παιχνίδι. Προφανώς μετά τη διακοπή ο διαιτητής Γκοντίνος θα δώσει ελεύθερο στη φάση αυτή, μάλλον θα παιχθεί με πλάγιο out, πλάγιο out για την ομάδα του Παλαμά. Fair play από τον Κριεζή, η μπάλα στους παίχτες του ΑΟΣ Ελλάνων, ίσως για την τελευταία επίθεση των Κιανόλευκων του Λάμπρου Καλογεράκη. Ο Μάτας δεν δείχνει να βιάζεται, θα πάρει την μπάλα ο Οικονόμου κάτω από το χώρο του κέντρου. Ο Οικονόμου θα παίξει με τον Ζάρα δεξιά. Ο Ζάρας ψάχνει τις επιλογές του, είναι έτοιμος να φέρει την μπάλα στην περιοχή, τη δίνει στον Βαγγελάκο. Ο Βαγγελάκος για τον Γιωργατζά. Η μπάλα περνάει από το Λάιο. Ο Γιωργατζάς έχει την μπάλα στο αριστερό, αποφεύγει το Λάιο, έτοιμος για τη σέντρα, ξανακρατάει, έχει δύο αντιπάλους. Λουκάι, Γιωργατζάς, κρατάει, προσπαθεί να πάρει κάτι με Τούση από δεξιά, με αντίπαλο τον Λόζο. Δεν βγαίνει μπάλα. Ζάγκος, μονομαχία και τελικά από τις συνεχείς μονομαχίες η μπάλα πλάγιο για τον ΑΟΣ Ελλάνων. Λουκάι, Βαγγελάκος, Οικονόμου, όχι, προτιμά τον Μπακρατσά αριστερά. Καλή φάση με τον Αδάμο από αριστερά. Γίνεται η σέντρα, δεν ήταν καλή. Αποκρούει ο Παναγιώτης Αδαμόπουλος. Η μπάλα ξανά έρχεται στον Μπακρατσά, προσπαθεί να μπει μες στην περιοχή. Τελικά δεν τα καταφέρνει. Η μπάλα καταλήγει out και εδώ κάπου μάλλον τελείωσε ο τελικός του κυπέλου Ερασιτεχνών. 3-4 το σκορ. Και ενώ βρισκόμαστε λίγο πριν το τελευταίο σφύριγμα του διαιτητή Βαγγέλη Γκοντίνου, 3-4, ΑΟΣ Ελλάνων Παλαμά 3-4, σε έναν χορταστικό τελικό, σε έναν χορταστικό με φάσεις και γκολ, με τις δύο ομάδες να έχουν από ένα ημίχρονο. Όμως στο δεύτερο ημίχρονο ο Ατρόμητος Παλαμά, όταν χρειάστηκε, ήταν πιο ουσιαστικός, πέτυχε τα γκολ που έθελε και έφτασε πολύ κοντά στην κατάκτηση του κυπέλου. Πλέον μένουν ελάχιστοι χρόνους για τη λήξη. Αδάμος κερδίζει το φάουλο από τον Παναγιώτου. Όχι, λέει ο διαιτητής Γκοντίνου, παίζει μπάλα Παναγιώτου με αντίπαλο τον Οικονόμου, προσπαθεί να τον αποφύγει, τον ακολουθεί ο Οικονόμου, η μπάλα έχει βγει. Πλάγιο για τον ΑΟΣ Ελλάνων. Μετά την προσπάθεια του Παναγιώτου δεν κατάφερε να πάρει κάτι, έβγαλε την μπάλα πλάγιο, ετοιμάζεται να δοθεί συνέχεια στο παιχνίδι. Νέα διακοπή, υπάρχει μια διαφωνία εκεί του Μενέλα Ομάτα με τον βοηθό Κοτούλα. Ζάρας για τον Γιωργατζά, ο Γιωργατζάς αποφεύγει τον Παναγιώτη Ζάγο, προσπαθεί να μπει περιοχή, τη φέρνει στο δεξί, προσπαθεί να γυρίσει, κόρνερ τελικά. Ατομική ενέργεια του Θωμά Γιωργατζά, ο οποίος την έφερε στο κακό του πόδι το δεξί, ωστόσο κατάφερε να τη γυρίσει, να τη φέρει στον αγωνιστικό χώρο, να κερδίσει το κόρνερ και θεωρητικά η τελευταία φάση του αγώνα αυτή, το κόρνερ του Θωμά Μυριώτη. Όλοι οι παίχτες μέσα στην περιοχή του Καραμάνη, μόνο ένας έχει μείνει εκτός περιοχής, ο Ιρβής Μετούση. Φέρνει την μπάλα ο Μυριώτης, καλή είναι η εκτέλεση, προσπαθεί ο Βαγγελάκος, αποκρούει ο Παναγιώτου, ετοιμάζεται και για αλλαγή ο ΑΟΣ Ελλάνων. Σέντρα από τον Λουκάη δεν περνάει, Μπακρατσάς, λάθος κοντρόλ, κερδίζει ο Αδαμόπουλος. Ο Οικονόμου ξανά φέρνει την μπάλα στον Μυριώτη, ο οποίος ετοιμάζεται για νέα σέντρα από δεξιά.
Μυριώτης για τον Μετούση. Κερδίζει αυτό στο πλάγιο από τον Λάιο. Έτοιμος για δύο αλλαγές, ο Λάμπρος Καλογεράκης ετοιμάζεται να φέρει στο παιχνίδι δύο παίχτες. Ο ένας είναι ο Σεντερφόρ, ο Κόκαλης, να δούμε και ποιος είναι ο άλλος, μάλλον είναι ο νεαρός Τσιόλης. Κόκαλης και Τσιόλης περνάνε στο παιχνίδι, ένας που βγαίνει είναι και ο Σωτήρης Κόκκινος, τρεις αλλαγές. Τρεις αλλαγές στη θέση του Βαγγελάκου Κόκαλης, ενώ είναι έτοιμοι να μπουν στο παιχνίδι ο Τσιόλης και ο Σωτήρης Κόκκινος, να δούμε ποιοι θα μπουν, ποιοι θα βγουν μάλλον, αν προλάβουν να βγουν, γιατί θεωρητικά ο χρόνος έχει τελειώσει. Ο διαιτητής ετοιμάζεται να δείξει την καθυστέρηση. Ο Οικονόμου σε ένα σουτ απελπιστικό πραγματικά έξω από την περιοχή, του στρώθηκε η μπάλα, όμως το σουτ που έκανε ήταν απογοητευτικό. Λύνεται και η πολιορκία, τελειώνει και αυτή η φάση για τον Ατρόμητο Παλαμά και είναι έτοιμος ο Τσιόλης με τον Σωτήρη Κόκκινο να περάσουν στο παιχνίδι. Καραμάνης. Το βολέ του Καραμάνη, η μπάλα περνάει τη μεσαία γραμμή, κεφαλιά ο Παναγιώτου, Μάτας, φέρνει την μπάλα προς την περιοχή, Κριεζής, Παναγιώτης Ζάγκος κατεβάζει, την χάνει, Μπακρατσάς για τον Μετούση, ο Μετούση για τον Γιουργατζά, ο Γιουργατζάς, ωραία πάσα στον Λουκάη, από εκεί για τον Μετούση, ωραία μέσα στην περιοχή, ο Γιουργατζάς προσπαθεί να περάσει, όμως παρεμβαίνουν οι αμυντικοί και τελικά η μπάλα καταλήγει στον Καραμάνη. Τελειώνει εδώ και αυτή η φάση με την προσπάθεια του Γιουργατζά μέσα στην περιοχή να αποφύγει τους αμυντικούς, όμως η μπάλα κατέληξε στον Καραμάνη με δυνατό βολέ για τον Παναγιώτου. Αυτός μαρκάρεται από το Μάτα, στη φάση και ο Ζάρας, η μπάλα μένει στην περιοχή, τώρα απομακρύνει ο Μάτας. Ζάγκος με το Μυριώτη, τον αποφεύγει, τον Οικονόμου, λάθος πάσα, Λουκάη. Ο Λουκάη με αντίπαλο του Παναγιώτη Αδάμο κερδίζει το φάουλ. Έχει έρθει αρκετά χαμηλά ο Παναγιώτης Αδάμος, ο επιθετικός. Τώρα θα γίνουν οι δύο αλλαγές για την ομάδα του ΑΟΣ Ελλάνων. Να δούμε ποιος θα περάσει. Ο Σωτήρης Κόκκινος περνάει στη θέση... Κόκκινος και Τσιόλης περνάνε στη θέση των Μπακρατσά και Μάτα, οι οποίοι βγαίνουν από την άλλη άκρη του γηπέδου. Και έτσι ένα φουλ επιθετικό σχήμα για όσο απομένει στον ΑΟΣ Ελλάνων, αφού ο Κόκκινος και ο Τσιόλης είναι μεσοεπιθετικοί παίχτες, πήραν τη θέση των Μάτα και Μπακρατσά. Και στη θέση του Μάτα Μενέλαου περνάει ο Κόκκινος Σωτήρης. Έτοιμος να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι ο Ζάρας με μια πάσα μέσα στην περιοχή, την πρώτη κεφαλιά ο Αδάμος, χωρίς πρόβλημα ο Καραμάνης, μπλοκάρει μία ακόμη φορά σταθερά την μπάλα. Ο Καραμάνης, ο οποίος στην φάση του 54 πριν την ισοφάριση έκανε μια εξαιρετική απόκρουση στο πλασέ του Θωμά Μυριώτη. Λόζος. Ο Λόζος με αντίπαλο το Ζάρα κάνει κίνηση, ο Παναγιώτου κρατάει, ο Λόζος παίζει για το Ζάγκο, όμως ταχύτατα πάει στην μπάλα ο Μετούση. Ο Ζάγκος κερδίζει αλλά με φάουλ, όπως υποδεικνύει ο ιδιοκτητής Γκοντίνος. Στη μονομαχία αυτή του Ερβής Μετούση με τον Παναγιώτη Ζάγκο, ο Ζάρας γρήγορα. Οικονόμου. Μία πάσα του Οικονόμου στα τελευταία 4 λεπτά, όπως έδειξε ο τέταρτος διαιτητής ο Νίκος Γκοντίνος. 4 λεπτά απομένουν για τη λήξη, όπως ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια η ομάδα του Ατρομήτου Παλαμά. Παναγιώτου δεν κάνει καλό κοντρόλ, ο Τσιόλης με την μπάλα κρατάει ο Τσιόλης, προσπαθεί να αποφύγει, παίζει με τον Λουκάη κόντρα, ξανά Λουκάη, έχει τον Κόκαλη στην περιοχή, προτιμάει τον Τσιόλη, αυτός συγκλίνει, δίνει στον Παναγιώτη Αδάμο, την φέρνει στο αριστερό που είναι το καλό του πόδι, δεν μπορεί να ξεφύγει και τελικά πλάγιο για τον ΑΟΣ Ελλάνων. Στενεύουν τα χρονικά περιθώρια, αφού έχουμε μπει πλέον στα τελευταία λεπτά. 4 έδειξε ο τέταρτος διαιτητής, έχει περάσει ήδη ένα από αυτό και κάτι, με ο Ισούφης με κεφαλιά. Οικονόμου έξω από την περιοχή, Ερβής Μετούση έτοιμος για το σούτ, το πραγματοποιεί,
αποκρούει ο Κούλπας, ο Παναγιώτου με το Ζάρα, προσπάθεια του Ζάρα και η νέα πάσα του Λόζου δεν βρίσκει στόχο καθώς είναι πολύ δυνατή. Ο Παναγιώτου δεν προλαβαίνει, ο Ζάρας έμεινε με 2 παίκτες στο δρομή του Παλαμά, δεν μπόρεσαν αυτοί να υποφεληθούν και το πλάγιο θα το εκτελέσει ο Κουτσόπουλος για το Ζάρα, ο οποίος αναμένεται να φέρει την μπάλα μέσα στην περιοχή. Μετράει αντίστροφα ο τελικός για το τελευταίο σφύριγμα του διαιτητή Γκοντίνου. Τσιόλης με την μπάλα, έχει χώρο και αριστερά του τον Λουκάη, αυτός πάει προς την περιοχή απέναντι στον Παπαγεωργιού. Λουκάη για τον Τσιόλη μέσα στην περιοχή, κακό το γύρισμα του Τσιόλη. Ο Άγγελος Αδαμόπουλος κόβει εύκολα και παίζει για τον Παναγιώτου, ο οποίος λογικά θα προσπαθήσει να κρατήσει χρόνο. Ωραία πάσα για τον Λόζο, αν περάσει αυτός τον Οικονόμου τον περνάει απέναντι από τον Κουτσόπουλο, τον αποφεύγει και θα μπει με την μπάλα στα δίχτυα. Το τελικό 2-5 για τον Ατρόμητο Παλαμά μετά την ατομική προσπάθεια του Μάκη Λόζου, ο οποίος απέφυγε και τον Οικονόμου, έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Κουτσόπουλου. 2-5. 3-5, πολύ σωστά με διορθώνουν. Ένα εντυπωσιακό σκορ εδώ στον τελικό. 3-5 στον τελικό κυπέλλου Ερασιτεχνών. Ο Ατρόμητος Παλαμά έφτασε για μία ακόμη φορά στο τρόπαιο σε ένα χορταστικό μάτς με 8 γκολ. Να πούμε γρήγορα πώς διαμορφώθηκε το σκορ αυτό. Μόλις στο 3 ο Ζάγκος άνοιξε το σκορ για το 0-1, ισοφάρισε ο Λουκάη στο 18 για το 1-1, 1-2 ξανά ο Ζάγκος στο 24, 2-2 ο Μπακρασάς στο 63, 2-3 ο Παναγιώτου στο 80, στο 90 ο Λόζος έγραψε το 2-4 με εκτέλεση πέναλτι. Στο 91 ο Λουκάη 3-4 και στις καθυστερήσεις, στο τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων ο Λόζος με ατομική προσπάθεια το τελικό 3-5. Ο τελικός κυπέλλου Ερασιτεχνών έχει νικητή ξανά τον Ατρόμητο Παλαμά, μία ακόμη κατάκτηση για την ομάδα του Θάνου Τριανταφυλόπουλου, η οποία φτάνει στο double. Φίλες και φίλοι, δεν έχουμε κάτι περισσότερο από το Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο εδώ, Αντιγόνη Τρισπιώτη, τελικός κυπέλλου Ερασιτεχνών της ΕΠΣ. ΑΟΣ Ελλάνων, Ατρόμητος Παλαμά 3-5. Καλή σας νύχτα. Για την βράβευση των διαιτητών, καλούμε τον κύριο Κοφίτσα Μάρκο. Ένα μεγάλο χειροκρότημα. Συνεχίζουμε τις βραβεύσεις για την βράβευση του Αντιπεριφερειάρχη Περιφερειακής Ενότητας κ. Τέλειου Κωνσταντίνου. Καλούμε τον Αντιδήμαρχο Αθλητισμού, τον κ. Φιλίου Παναγιώτη.
Ευσκαρδίτσας Ανδρέας Γεωργίου. Καλούμε τον πρόεδρο Ευσκαρδίτσας, τον κύριο Σπίκα Αλέξανδρο. Μπράβο, παιδιά, συγχαρητήρια για την κάλυψη. Ευχαριστούμε πολύ. Ποιος? Ο Γερμανός Άντζο. Γιατί? Γι' αυτό έχεις πρώτη, πότε ανάμεσα στους ταριάδες δεν χρειάζεται να πάει. Κάτω πάμε. Δεν θα πω λίγο πιο παιδάκι εδώ. Μα είναι κλειδωμένο. Δεν πειράζει, θα βγω από την τρύπα. Έτσι εμείς χαιρετιόμαστε τις τρύπες συνήθως.